Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Όσοι θα μείνετε μαζί μας σε αυτό το τελευταίο Σαββατόωρο της Αποκριάς, πιστεύω ότι θα έχετε να μάθετε πολλά για αυτό το μυστήριο των ταξιδιών της ψυχής μας σε προηγούμενους χρόνους. Υπάρχει βέβαια ένα κορυφαίο ερώτημα στη σημερινή εκπομπή, εάν η ψυχή χάνεται, σβήνει, γίνεται εντελώς ανύπαρκτη με το θάνατο του ανθρώπου. Εάν δεν συμβαίνει αυτό, τότε έχουμε να κάνουμε με κάποιες διαδοχικές μετεμψυχώσεις στον χρόνο. Και ενώ δεν υπάρχει απόδειξη για το θέμα αυτό, θα λέγω ότι υπάρχουν αρκετές ενδείξεις που ασχολούνται και επιστημονικά κέντρα ακόμη το θέμα αυτό, μέσα από τη διαδικασία των αναδρομών. Άνθρωποι δηλαδή, οι οποίοι με τη διαδικασία της ύπνωσης αρχίζουν και μας περιγράφουν τη ζωή τους σε προηγούμενες εποχές. Έχουμε τέτοιες περιπτώσεις στη σημερινή μας εκπομπή. Υπάρχει λοιπόν αυτό το ζήτημα που θέλω να κουβεντιάσουμε σήμερα το βράδυ και να το δούμε μέσα από το ρεπορτάζ που έχουμε ετοιμάσει. Τι γίνεται η ψυχή μας, χάνεται εντελώς ή παραμένει σε μια μορφή ενεργειακή ίσως και η συνεχεία επιστρέφει πάλι μετασαρκόμενη σε έναν άνθρωπο για να συνεχίσει αυτή την πορεία μέχρι την τελειότητα, μέχρι τη θέωση όπως λένε μερικοί. Υπάρχει ένα παγκόσμιο ρεύμα που πιστεύει σε αυτή την μετασάρκωση της ψυχής. Υπάρχει ένα ρεύμα σε όλο τον κόσμο, από επιστήμονες, από ερευνητικά κέντρα, από απλούς ανθρώπους, από ψυχολόγους, ψυχιάτρους, υπνοτιστές, που λένε ότι ο θάνατος δεν σημαίνει και ολοκληρωτική εξαφάνιση της ψυχής. Εμείς όλοι έχουμε ζήσει κάποιες παλιές ζωές, έχουν καταγραφεί μέσα σε ένα σκληρό δίσκο της ψυχής μας, του ιστορικού μας κόσμου μάλλον, βιώματα από τις εποχές εκείνες και σε μια διαδικασία ύπνωσης, όταν απελευθερώνονται αυτές τις πληροφορίες από τον σκληρό δίσκο του ιστορικού μας κόσμου, τότε μπορούμε και περιγράφουμε καταστάσεις, γεγονότα, λεπτομέρειες, βιώματα προηγούμενων ζώων. Και έχουν συμβεί καταπληκτικά πράγματα σε αυτές τις αναδρομές. Θα δούμε κάποια από αυτά στη σημερινή μας εκπομπή. Όπου άνθρωποι έχουν αρχίσει να μιλάνε γλώσσες που δεν γνωρίζουν, έχουν αρχίσει να περιγράφουν γεγονότα που δεν έχουν ζήσει ποτέ. Παρουσιάζουν επικοινωνία με πολιτισμούς που δεν υπήρξαν ή δεν υπάρχουν σήμερα, και όμως τα περιγράφουν με κάθε λεπτομέρεια. Θα έλεγα λοιπόν ότι είναι ένα ενδιαφέρον ταξίδι το σημερινό, στο μυστήριο αυτό της μετεμψύχωσης, των ταξιδιών της ψυχής μας στον χρόνο, και ίσως αυτό το βράδυ φτάσουμε κάπου. Ας ξεκινήσουμε όμως το ταξίδι μας. Μετασαρκώνεται τόσες φορές ώστε να μπορέσει να φτάσει στο ανώτατο στάδιο εξέλιξης που μπορεί να φτάσει ως άνθρωπος. Φτάνουμε σε ένα νούμερο, ελάχιστο νούμερο, γύρω στις 1.000 με 2.000 φορές είναι ένα μίνιμουμ, θα έλεγα, εμπειριών τις οποίες μπορούμε να έχουμε σε αυτή την κατάσταση. Τι έγινε? Κι άλλος Νύχτος! Ήρεμα! Νύχτος! Όχι, νύχτος! Δεν μέσα! Νύχτος! Άσε με! Άσε με! Άσε με! Φανταστείτε το σαν μια μηχανή αναζήτησης μέσα στον σκληρό σας δίσκο. Θέλουμε να ανεβάσουμε στην επιφάνεια εργασίας τα στοιχεία που υπάρχουν στο σκληρό μας δίσκο. Θα βάλουμε τη λέξη που χρειαζόμαστε και θα βρούμε τους σχετικούς φακέλους. Ή θα δώσουμε ένα συναίσθημα και θα αφήσουμε αυτό το συναίσθημα να μας πάει πίσω σε ανάλογες μνήμες.
Θα δούμε λοιπόν σήμερα κάποια πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Πριν από λίγο στον πρόλογο είδατε έναν άνθρωπο να χτυπιέται. Είναι από μια αναδρομή που έγινε, που είχαμε δείξει πρόπερση νομίζω και θα το παρουσιάσουμε ξανά αυτό το θέμα. Ένας, θα λέγα, πολύ φυσιολογικός άνθρωπος, ένας επιχειρηματίας, σύζυγος φίλης, που έρχεται και στην εκπομπή, ο οποίος έκανε αναδρομή με τον αείμνηστο πλέον Βουλούκο. Τη στιγμή που σπαράζει και χτυπιέται, έχει μπει στη διαδικασία, πιστεύει ότι είναι ένας ήρωας, Σπαρτιάτης, που έχει μπει μέσα σε ένα κάστρο για να σκοτώσει τον κακό άρχοντα της περιοχής. Και είναι η ώρα που δίνει αυτή τη μάχη. Και αυτός ο άνθρωπος, εν συνεχεία, βιώνει το θάνατό του. Είναι περίεργα πράγματα αυτά. Ο καθένας μπορεί να δεχθεί ή να απορρίψει ό,τι θέλει. Εκείνο που έχει σημασία και εκείνο που είναι γεγονός πάντως, είναι ότι οι αναδρομές έχουν και ένα ψυχοθεραπευτικό ιδίωμα. Μπορεί κανείς και βλέπει, αν θέλετε, ορισμένα ανοιχτά ζητήματα μες στην ψυχή του. Μπορεί να ανακαλύψει φοβίες του. Μπορεί να ανακαλύψει πράγματα που ίσως δεν τα αντιλαμβάνεται. Και μέσα από τη διαδικασία της ύπνωσης και της αναδρομής να διαπιστωθούν κάποια στοιχεία και να καλυτερέψει τη ζωή του. Λοιπόν, η παρέα μας σήμερα, κυρία Χριστίνα Αντωνοπούλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κυρία Αντωνοπούλου είναι καθηγήτρια κοινωνιολογίας και ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Βλέπω σκληρούς δίσκους. Δεν πιστεύω να έχουμε τίποτα με τη Vodafone. Όχι, το έχουμε εξασφαλίσει το θέμα αυτό, να είμαστε καθαροί. Δίπλα είναι ο κ. Άγγελος Διαννίτης, καλησπέρα σας, ο οποίος είναι ψυχολόγος και ψυχοθεραπευτής. Μας βοήθησε να κάνουμε μια αναδρομή ο κ. Διαννίτης, θα τη δείτε σήμερα στη διάρκεια της εκπομπής. Αμέσως μετά είναι η κυρία Μαρία Τσαμασλίδου. Καλησπέρα, κυρία Τσαμασλίδου. Καλησπέρα σας. Έχετε έρθει από Θεσσαλονίκη? Βεβαίως. Μάλιστα. Η κυρία Τσαμασλίδου είναι συγγραφέας. Και καθηγήτρια μουσικής. Και καθηγήτρια μουσικής και έχει κάνει αναδρομές και με τον αείμνηστο Βουλούκο. Με τον κύριο Κυπριωτάκη. Με τον κύριο Κυπριωτάκη. Αλλά έχετε κάνει και μόνοι σας αυτούπνωση? Δεν είναι φάση αυτούπνωσης. Είναι κάποιες λάμψεις μνήμης. Θα μπορούσε κανείς να πει. Θα πούμε όλα αυτά. Κύριε Πέσσερ, η κυρία Χριστιάνα Κουλούμα ή Κουλουμά? Κουλουμά. Η κυρία Κουλουμά είναι η οποία είναι μοντέλο. Δεν έχει σχέση. Ο καθένας από τους παριστάμενους έχει κάποια επαφή με το θέμα. Η κυρία Κουλουμά δεν έχει σχέση. Αλλά απλά δεν μου φανεί εδώ πέρα μια νέα κοπέλα να δούμε τι πιστεύει για αυτές τις αναδρομές, τι πιστεύει για αυτά τα αξία της ψυχής, αν θα ήθελε να κάνει ποτέ αναδρομή, αν θα ήθελε να καλύψει το παρελθόν της. Είναι ένας άνθρωπος που εγώ μου αρέσει να έχω σε κάποιες εκπομπές νέους ανθρώπους και να ακούω τη δική τους έτσι σκέψη στα θέματα που κουβεντιάζουμε. Είμαι και φοιτήτρια ψυχολογίας. Οπότε είσαστε πολύ, είστε κοντά στο θέμα. Πολύ. Είναι λοιπόν και φοιτήτρια ψυχολογίας, κυρία Κουλουμά. Από την άλλη πλευρά είναι και ο Γαβρίλης Σιμονέτος. Καλησπέρα, κύριε Σιμονέτο. Καλησπέρα σας. Ο κ. Σιμονέτος είναι καθηγητής οφθαλμολογίας και μελετητής μυστικιστικής βιβλιογραφίας. Πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό και άλλες φορές έχει στην εκπομπή μας. Δίπλα του είναι ο κύριος Ανδρέας Κατσικόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Κατσικόπουλο. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Κατσικόπουλος είναι καθηγητής μουσικής, συγγραφέας του βιβλίου Φεγγάρια Άλλης Γης. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι έχει κάνει 2 αναδρομές. Κάποια στιγμή ανακάλυψε ότι ήταν ένας απλός βοσκός, έτσι δεν είναι, που πέθανε το 1874 και έχει κάποιο συγκεκριμένο σημείο αυτή η αναδρομή που έκανε. Δεν σας το λέω τώρα, να το πούμε στη συνέχεια. Και δίπλα από τον κύριο Κατσικόπουλο είναι η κυρία Καστάνδρα Κτσαροπούλου, καλησπέρα σας, η οποία είναι συμβουλευτική ψυχολόγος και μας χρειάζεται στη σημερινή μας εκπομπή. Λοιπόν, έχουμε ένα πλούσιο υλικό. Από ανθρώπους που είχαν αυτές τις εμπειρίες, από ανθρώπους που κάνουν αναδρομές, από ανθρώπους που ασχολούνται με αναδρομές, που ασχολούνται με τα ταξίδια της ψυχής. Έχουμε έρθει και στο εξωτερικό με κάποιους ανθρώπους σε επαφή, που κάποιες έρευνες κάνουν, αν θέλετε, πιο έτσι ειδικευμένες στο θέμα αυτό. Θα τα δούμε όλα στη σημερινή μας εκπομπή. Το θέμα μου είναι, υπάρχει ένα κορυφαίο ερώτημα, κυρία Αντωνοπούλου. Γιατί ο άνθρωπος έχει αυτή την ανάγκη να ψάχνεται σε προηγούμενες ζωές? Μήπως έτσι τελικά προσπαθούμε να νικήσουμε τη φοβία μας στο θάνατο, ότι ο θάνατος είναι κάτι τέλος οριστικό για το σώμα, για την ψυχή, για την ύπαρξή μας? Νομίζω είναι ο υπαρξιακός του προβληματισμός να μπορέσει να προβλέψει περισσότερο μηχανισμούς για να μπορέσει να ζήσει. Δηλαδή πολλές φορές ο χρόνος που περνάμε στην προσπάθειά μας να αυτοπροστατευτούμε από το θάνατο, χάνουμε τη ζωή μας. Δεν τη ζούμε, δηλαδή γίνεται μία αιμονή, αυτό θέλω να πω. Τώρα βέβαια δεν μπορώ Εσείς πιστεύετε στις προηγούμενες ζωές, στις αναδρομές? Όχι, δεν πιστεύω. Όχι, δεν πιστεύετε. Πιστεύετε δηλαδή ότι
Ο θάνατος σημαίνει και τέλος των νομοτελειακά πάντων. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει θάνατος, γιατί υπάρχει ζωή, συνέχεια υπάρχει ζωή. Αλλά το να πιστέψω ότι έχουμε ζήσει σε προηγούμενες εποχές, αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω, γιατί δεν έχει αποδειχθεί. Δεν έχει αποδειχθεί. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιοι άνθρωποι δεν το πιστεύουν. Ακριβώς. Και καλά κάνουν αυτό και το πιστεύουν. Να πω, ότι δεν έχει αποδειχθεί σίγουρα το γεγονός αυτό, πειραματικά αν θέλετε, με συγκεκριμένα στοιχεία, μετά από πειραματική έρευνα, γιατί δεχόμαστε κάτι που έχει βγει μέσα από πειραματικές εργασίες, έχει διασταυρωθεί, έχει διαπιστωθεί, όχι από έναν μόνο, από πολλούς ίσως επιστήμονες, και καταλήγουν σε ένα συμπέρασμα και γίνεται μάλιστα και μια έκθεση κλπ. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Υπάρχουν όμως πάρα πολλές ενδείξεις και σοβαρές ενδείξεις ότι οι άνθρωποι, όλοι μας, μπορεί να έχουμε ζήσει σε προηγούμενες εποχές. Και υπάρχει και μια τάση που λέει ότι η ψυχή επιστρέφει και ξαναεπιστρέφει μέχρι να φτάσει στην τελειότητα, δηλαδή στη θέωση. Αυτό είναι μια, νομίζω, ινδική άποψη, έτσι δεν είναι? Μια, όχι μόνο ινδική. Αλλά και χριστιανική. Πρωτίστως ελληνική, θα έλεγα. Όλα τα θρησκεύματα δέχονται. Τουλάχιστον μέχρι τον καιρό του Ιουδαιστινιανού, πριν του βάλει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι, το χριστιανικό δόγμα είχε πραγματικά επιτρεπόταν τέλος πάντων σε όλους τους χριστιανούς να πιστεύουν σε μετασάρκωση. Για να φτάσουν στη θέωση. Απλώς επειδή δεν συνέφερε πραγματικά ψυχολογικά στην Θεοδόρα. Για να γίνουμε δηλαδή τέλειοι άνθρωποι τελικά, ήταν και το πρόβλημα των αιρέσεων. Επιστρέφει και ξαναεπιστρέφει. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με την μαρτυρία μιας κυρίας, η οποία σε διαδικασία ύπνωσης επέστρεψε στην εμβρυϊκή της ηλικία, αλλά όχι της συγκεκριμένης ζωής, αλλά σε μια άλλη εποχή. Ας την ακούσουμε, έχει πολύ ενδιαφέρον. Θυμάσαι περίπου τι ήσουνα, ποια εποχή διαδραματιζόταν όλη αυτή? Θυμάμαι ότι ήμουνα κάποια αριστοκράτισσα. Θυμάμαι ότι είχα μια αρκετά σημαντική θέση στην κοινωνία. Θυμάμαι ότι είχα ένα πάρα πολύ όμορφο σύντροφο. Όμως, όπως είπα και πριν, όλο αυτό δεν μου έδωσε κανένα μήνυμα. Αυτό ήταν και ο λόγος που περίπου 2 μήνες μετά ζήτησα μια επόμενη. Και την έκανες? Την έκανα. Τι έζησες εκεί? Θυμάμαι λοιπόν ότι βρέθηκα σε εμβρυακή στάση από την αρχή της αναδρομής, από το ξεκίνημά της. Θυμάμαι ότι άκουγα έξω από την κοιλιά της μητέρας μου αρκετή φασαρία και ταραχή, και όλο αυτό μου προκάλεσε πάρα πολύ έντονο φόβο, τρόμο θα έλεγα. Βρέθηκα κάποια στιγμή να μην αντέχω να ακούω άλλο όλο αυτό, και το περίεργο, το παράδοξο εδώ πέρα είναι ότι όταν κάποια στιγμή επέστρεψα στο σπίτι μου μετά την αναδρομή, ρώτησα τη μητέρα μου τι γινόταν εκείνο το διάστημα στο σπίτι μας, όταν δηλαδή ήταν έγκυος σε μένα. Μου είπε λοιπόν ότι εκείνο το διάστημα υπήρχε μια κρίση στο σπίτι. Υπήρχαν δηλαδή κάποιοι καυγάδες. Πώς χρησιμοποίησες αυτό το μήνυμα που λες ότι έλαβες από αυτή την αναδρομή? Δηλαδή είχες βιώσει συναισθήματα άγχους, φόβου, τρόμου, όπως μου είπες, ακούγοντας μια φασαρία την οποία δεν μπορούσες να δεις, εντάξει. Αυτό πώς σε βοήθησε μετά και πόσο καθοριστικά λειτουργήσε στο πώς αντιμετωπίζεις τα πράγματα? Εντελώς καθοριστικά. Συνειδητοποίησα ότι ίσως αυτός να ήταν και ένας λόγος που εγώ δεν μπορώ να αντιδράσω σε έναν καυγά. Μένω σαν παθητικός ακροατής και δέκτης μιας τέτοιας κατάστασης. Ποτέ δηλαδή όταν γινόταν γύρω μου, όταν υπήρχε ταραχή, εγώ δεν μπορούσα να αντιδράσω. Καθυλωνόμουν και δεν ήξερα γιατί. Αυτό τώρα το δουλεύεις, δηλαδή προσπαθείς να το αλλάξεις από τη στιγμή που ανακάλυψες ότι ίσως αυτή σου αδυναμία
οφείλεται σε εκείνη την εμπειρία της εμβρυϊκής σου ζωής? Όχι απλά έχω προσπαθήσει να το αλλάξω, νομίζω ότι έχω καταφέρει να το αλλάξω κιόλας. Τα ταξίδια και τις αναδρομές, τα ταξίδια στο χρόνο, γιατί στην ουσία είναι ένα ταξίδι στο χρόνο. Το πιστεύεις εσύ προσωπικά? Πιστεύεις δηλαδή ότι πράγματι ερχόμαστε από μια προηγούμενη ζωή και η ψυχή μας θα μετενσαρκωθεί σε ένα άλλο σώμα? Όχι, αυτό δεν το πιστεύω τόσο. Πιστεύω όμως στα μηνύματα που δίνει το ασυνείδητο μέσω της ύπνωσης στο συνειδητό μας. Αυτό το πιστεύω απόλυτα. Γι' αυτό ίσως και η πρώτη σου εμπειρία δεν ήταν τόσο καθοριστική, δηλαδή πιστεύεις ότι αυτό που βίωσες τότε, που αναγόταν σε μια προηγούμενη ζωή, δεν ήταν ίσως αληθινό? Το πιστεύω αυτό και πιστεύω ότι ίσως κάποιος άνθρωπος ο οποίος δείχνει εμπιστοσύνη στην ύπνωση αναδρομής μπορεί να βιώσει πράγματα, μπορεί να πάρει πολύ δυνατά μηνύματα. Αυτό το πιστεύω και το έχω δει να συμβαίνει σε άλλους ανθρώπους όταν μοιράζομαι την εμπειρία μου μαζί τους. Δεν υπάρχουν κίνδυνοι στις αναδρομές, στη διαδικασία της αναδρομής? Κατά καιρούς ακούμε διάφορα ότι υπάρχει κίνδυνος, να μην ξυπνήσεις, να μην... Δεν σε τρομάζει αυτό? Υπάρχουν κίνδυνοι κατά εσένα και αν ναι, δεν σε τρόμαξε αυτό? Το να μην αντιμετωπίσεις μια κατάσταση η οποία... Υπήρχε φόβος και τον βίωσα κιόλας. Αλλά εγώ είχα πάρα πολύ εμπιστοσύνη στον αναδρομέα μου και δεν έχω βιώσει τέτοια εμπειρία. Επειδή όμως έχουμε και στο στούντιο δύο ανθρώπους που έχουν κάνει αναδρομές και πριν ξεκινήσω να ρωτάω κάποια πιο γενικά πράγματα, ακόμα και για αυτούς τους κινδύνους που ακούσατε λίγο πριν, θα ήθελα λιγάκι έτσι τη βοήθειά τους να ξεκινήσω από την κυρία Τσαμασλίδη. Εσείς τι κάνει? Είχα κάποιες αναζητήσεις από πολύ μικρή ηλικία. Είχα κάποιες εκλάμψεις, όπως σας είπα και πριν, μνήμης. Κάποια στιγμή θέλησα να κάνω αναδρομή. Έκανα... Όταν λέτε εκλάμψεις μνήμης, τι εννοείτε? Βλέπατε δηλαδή εικόνες που δεν... Ήταν διάσπαρτες εικόνες, οι οποίες έμοιαζαν με τμήματα ενός παζλ. Από προηγούμενες εποχές? Από προηγούμενες εποχές, Από προηγούμενες εποχές. Οπότε λοιπόν, κάνετε αυτές τις δύο αναδρομές προσπαθώντας... Φτάνω ίσως... στην εποχή των αναδρομών. Έκανα κάποιες συνεδρίες με τον κύριο Κυπριωτάκη, όπου και ανακάλυψα κάποια πράγματα, τα οποία τα βρήκα εξαιρετικά ωφέλιμα για την πρόοδό μου. Για την πρόοδο σαν άνθρωπος. Και βεβαίως, γιατί ξεπερνάς και πολλά πράγματα. Αυτό είναι ένα κλειδί. Συγγνώμη για να επικοινωνούμε όλοι μαζί. Αυτό είναι ένα κλειδί σημερινή μας εκπομπή. Δηλαδή θέλω να δω εάν αυτές οι αναδρομές δεν έχουν μόνο απλά έναν ρόλο ενός ταξιδιού στο παρελθόν και τίποτα άλλο, αλλά μπορεί να παίξουν ρόλο και το σήμερα. Αυτό είναι το κομβικό σημείο και αυτό που κάνει τη διαφορά μεταξύ μιας ψυχοθεραπευτικής τεχνικής και μιας αναζήτησης για τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο. Αυτό είναι κρίσιμο πραγματικά σημείο, κομβικό σημείο, διότι εάν αυτή η μέθοδος μας βοηθάει να διαπιστώνουμε λάθη μας, ελλείψεις μας, πληγές εσωτερικές, σίγουρα μας κάνει και καλύτερους ανθρώπους και μας βοηθάει να ρυθμίζουμε την πορεία. Υπάρχει και ένα κίνδυνος όμως. Μπορεί μέσα από μια αναδρομή, γιατί ψυχοθεραπευτικά το πιο κύριο σημείο της αναδρομής δεν είναι αυτή καθ' αυτή η εφαρμογή, αλλά η επεξεργασία του υλικού μετά με τον ψυχολόγο, με τον ψυχοθεραπευτή, πώς σχετίζεται με την τωρινή ζωή, τι μας λέει για τις σχέσεις, αν μπορεί να δώσει. Αυτό πρέπει να το δούμε. Αντίθετα, μπορεί να δημιουργήσει κινδύνους. Μπορεί να δικαιολογήσει κάποια πράγματα, να δικαιολογήσει φοβίες και να σταματήσει. Θα μιλήσουμε για τους κινδύνους. Τώρα, λοιπόν, για πέστε μου, λοιπόν, τι ανακαλύψατε στην αναδρομή που κάνατε? Θέλω να συμπληρώσω μάλλον και το εξής, ότι μέσω αναδρομής μπορεί να θεραπευτούν κάποια πράγματα, γιατί η αναδρομή είναι δυνατόν να έχει θα το δούμε αυτό. Αλλά ακόμη και να ενεργοποιηθούν ταλέντα η θεραπεία... και ικανότητες ξεχασμένες. Η θεραπεία μέσα αναδρομή, μέσω αναδρομής και ανακάλυψη ταλέντων είναι το κομμάτι της συνέχειας που θα δούμε. Θέλω τώρα να μείνουμε λιγάκι στις διαπιστώσεις αυτές για να έχουμε κουβεντία του. Εσείς λοιπόν τι ανακαλύψατε μέσα σε αυτήν την αναδρομή, τι είδατε, τι ζήσατε? Ένα πολύ βασικό τμήμα, κομμάτι των αναδρομών που έχω κάνει, είναι εκείνο κατά το οποίο ήμουνα ιέρια μέσα σε ένα ναό. Στην αρχαιότητα. Στην αρχαιότητα. Την εποχή των σταυροφοριών, τότε που βάλλονταν
η πόλη της Ελευσίνος από εισβολείς και σταυροφόρους. Είδατε λοιπόν τον εαυτό σας ιέρια μέσα σε ένα τέτοιο ίσως ναό των αρχαίων. Είπατε κάτι, μιλήσατε, εκφραστήκατε, ναι, τι συνέβη? Υπήρξε κάποια συμπλοκή, οι εισβολείς πραγματικά εισέβαλαν και μέσα στο ιερό, κατέσφαξαν κόσμο, τον πληθυσμό της Ελευσίνος, οι ιερείς σκοτώθηκαν σε πολύ νεαρή ηλικία. Σκοτώθηκατε κι εσείς? Ναι, στην ηλικία βιώσατε λίγο θάνατό σας? Των 17 χρόνων. Τα περιγράφατε αυτά στον κύριο Κυπριωτάκη προφανώς. Ναι. Υπήρξαν στιγμές που χρησιμοποιήσατε και μία ίσως γλώσσα αρχαία ή κάποιους ιδιωματισμούς τέτοιους που δείχνουν? Αρχαία όχι, δεν ήταν φάση ύπνωσης, ήταν βαθιά χαλάρωση. Ήταν βαθιά χαλάρωση. Ένα τελευταίο ερώτημα και θα πάω στους άλλους. Αυτό μήπως που περιγράψατε, μήπως το είχατε διαβάσει κάποτε, το είχατε συναντήσει κάπου, το είχατε δει ίσως σε μια κινηματογραφική ταινία, το είχατε φανταστεί μερικές φορές? Θα θέλατε εμείς να είσαστε ιέρια? Όχι. Δεν είχατε διαβάσει, δεν είχατε δει? Δεν είχα διαβάσει, ούτε είχα δει. Αποσπάσματα μπορεί κάποιος να δει σε κάποια οποιαδήποτε ταινία, σε ένα οποιοδήποτε έργο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω περισσότερο απλά από όσο σας και κατανοητά από όσο σας το λέω τώρα. Δεν είχα κάποια εμπειρία τέτοιου είδους. Αυτό ήταν είναι κάτι και πρωτόγνωρο. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Μάλιστα. Και το επιστημονικό στοιχείο που εξετάζεται, γιατί πολλές από αυτές τις πληροφορίες αποθηκεύονται, κωδικοποιούνται και παραμένουν εκεί μέχρι κάποια στιγμή που θα γίνει η ανάκληση. Επομένως, μπορεί να μην θυμότανε ότι αυτές οι πληροφορίες είχαν καταγραφεί σε κάποιο σημείο στο σκληρό δίσκο. Και κάτι ακόμα, κύριε Χαραβέλα. Δεν υπάρχει αναδρομή με βαθιά χαλάρωση. Πολύ σωστό. Όλες οι αναδρομές γίνονται με ύπνωση. Μάλιστα. Το να λέμε αναδρομή με βαθιά χαλάρωση είναι απόλυτα λάθος. Ο κ. Βιδάλης, λοιπόν, ο οποίος είναι και αυτός ψυχορευνητής, μιλάει, ψυχοθεραπευτής, μιλάει ότι, και μας λέει ότι μέσα μας, όπως στα κομπιούτερ, υπάρχει ένας σκληρός δίσκος, όπου καταγράφονται εκεί πέρα όλα τα στοιχεία και μένουν για να τα χρησιμοποιήσει όποιος θέλει κάποια άλλη στιγμή. Έτσι, προηγούμενα βιώματά μας, σε άλλες εποχές, καταγράφονται σε ένα συγκεκριμένο σκληρό δίσκο που είναι εντός μας και κάποια στιγμή γίνεται ανάκληση των στοιχείων αυτών και τότε αρχίζουμε πλέον και περιγράφουμε εποχές και άλλες ζωές. Ας ακούσουμε αυτή την ενδιαφέρουσα συνέντευξη που θα μας δώσει πολύ υλικό να κουβεντιάσουμε. Αν εγώ έχω ένα συγκεκριμένο πρόβλημα στην τωρινή μου ζωή, πώς μπορούμε να ξέρουμε πού πρέπει να ανατρέξω για να λύσω αυτό μου το πρόβλημα? Φανταστείτε το σαν μια μηχανή αναζήτησης μέσα στο σκληρό σας δίσκο. Θέλουμε να ανεβάσουμε στην επιφάνεια εργασίας τα στοιχεία που υπάρχουν στο σκληρό μας δίσκο. Θα βάλουμε τη λέξη που χρειαζόμαστε και θα βρούμε τους σχετικούς φακέλους. Ή θα δώσουμε ένα συναίσθημα και θα αφήσουμε αυτό το συναίσθημα να μας πάει πίσω σε ανάλογες μνήμες. Ή μπορεί να υπάρχει ήδη μια κατάσταση, δηλαδή μου είπατε πριν μια δύσκολη κατάσταση που δεν μπορώ να αντιμετωπίσω. Ας πάρουμε ένα απλό παράδειγμα, χρησιμοποιείται και συχνά. Την ιδέα ότι κάποιος φοβάται, ξέρω εγώ, τα σκυλιά. Η ιδέα λοιπόν της εικόνας ενός σκύλου είναι αρκετή για να τον πάει πίσω στην εποχή που τον δάγκωσε, ας πούμε, ένα σκύλος. Έτσι, ένα απλό παράδειγμα. Πόσο είναι αρκετή μερικές φορές, συγγνώμη να σας διακόπτω, είναι αρκετή μερικές φορές να τον πάει και πίσω στην εποχή που ήταν ο ίδιος σκύλος. Υπάρχουν και πάρα πολλές θεωρίες που αντικρούν, αν θέλετε, τη διαδικασία της αναδρομής. Έτσι δεν είναι? Της αναδρομής σε αυτή τη ζωή. Σε προηγούμενες ζωές. Ναι. Ναι, αλλά καθένας μπορεί να το πιστεύει ή να μην το πιστεύει. Στο κάτω-κάτω, κανείς δεν μπορεί να ταξιδέψει στον χρόνο με το φυσικό του σώμα και να έχει αποδείξεις. Άρα, εδώ δεν μπορούμε παρά να έχουμε ενδείξεις. Εμείς πάλι θεραπευτικά κοιτάμε αν έχουμε θεραπευτικό αποτέλεσμα. Αν μπορούμε δηλαδή μέσα από κάτι τέτοιο που είτε είναι μνήμη είτε είναι φαντασίωση, μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον να έχει καλύτερα αποτελέσματα, καλύτερη δράση στην παρούσα χρονική στιγμή. Αυτή η πορεία της ψυχής τελειώνει, πιστεύετε, κάπου?
για να τελειώνει η πορεία της ψυχής θα πρέπει να αρχίζει κάτι άλλο. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά κατά μία έννοια αυτό δεν έχει τέλος. Ας πούμε τελειώνουν κύκλοι. Πώς θα μπορούσε να τελειώνει? Για να ορίσουμε το τέλος του σύμπαντος θα χρειαστεί να βάλουμε κάποια όρια και έξω από αυτά θα υπάρχει κάτι άλλο. Οπότε πάλι λέμε για κάτι που συνεχίζεται με έναν άλλο τρόπο. Για έναν θεραπευτή λοιπόν η αναδρομή, κυρίως σε προηγούμενη ζωή, δεν είναι απόδειξη ότι πραγματικά υπάρχουν προηγούμενες ζωές. Έτσι δεν είναι? Δεν αποτελεί για σας απόδειξη έτσι ώστε να βγείτε και να πείτε ναι, υπάρχουν προηγούμενες ζωές? Απλώς δεν μας ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει. Είμαστε ιστορικοί. Δεν είμαστε ιστορικοί, είμαστε θεραπευτές. Μας ενδιαφέρει αυτός που έχουμε απέναντί μας να είναι καλά. Να είναι καλά με τον εαυτό του, να γνωρίζει περισσότερα κομμάτια της ύπαρξής του. Να μπορεί να έχει καλύτερη επαφή με το περιβάλλον, με το σύμπαν. Και επειδή όλα αυτά έχουν να κάνουν με το συναίσθημα, το συναίσθημα είναι ενέργεια, αυτό είναι που μας ενδιαφέρει πιο πολύ απ' όλα. Βλέπουμε τους ανθρώπους που κάνουν την αναδρομή να μιλάνε γλώσσες διαφορετικές ή να περιγράφουν καταστάσεις πάρα πολύ δύσκολες, πολλές φορές να περιγράφουν το θάνατό τους, που θεωρώ αυτό είναι μία από τις πιο επώδυνες ίσως διαδικασίες. Αυτό πώς βοηθάει και σε ποιο επίπεδο βοηθάει τον θεραπευτή? Αν εσείς, για παράδειγμα, ανακαλύψετε σε μια αναδρομή που κάνετε σε μένα ότι εγώ μιλάω μια αρχαία γλώσσα αιγυπτιακή, για παράδειγμα, αυτό είναι ένα στοιχείο για σας? Και πώς μπορεί να λειτουργήσει? Λειτουργεί συνδυαστικά ή μπορεί να λειτουργήσει και μεμονωμένα? Πρώτα απ' όλα, αν μιλάτε μια αρχαία αιγυπτιακή γλώσσα, δεν είναι σίγουρο ότι εγώ θα καταλάβω ότι είναι αρχαία αιγυπτιακή. Όμως υπάρχει αυτό που είπατε, έχει συμβεί και σε ανθρώπους που δεν είναι σε αυτό που λέμε μια κατάσταση αναδρομής, που είναι μεν σε μια υπνοτική κατάσταση, αλλά είναι τόσο ξύπνοι όσο είμαστε εσείς και εγώ. Είναι ένα γεγονός το οποίο το έχει συμβεί. Μια γυναίκα έχει μεταφράσει έναν ξένο δάσκαλο θεραπευτή χωρίς να ξέρει τη γλώσσα του. Και εξηγούσε στους άλλους τι έλεγε. Πάνω κάτω το πέτυχε. Κατάφερε να κάνει τη μετάφραση. Είχε τη δυνατότητα να καταλάβει τη γλώσσα. Δεν ξέρουμε πώς έγινε αυτό, αλλά θέλω να σας πω ότι είναι περίπου ίδιο με αυτό που είπατε πριν. Μίλησε κατά μία έννοια τη γλώσσα του. Και προς τον ίδιο κατάφερε να συνήθει και προς τους υπόλοιπους. Και δεν αναφέρομαι με νοήματα, έβγαζε ήχους. Είχε λέξεις αυτό που έλεγε. Τώρα, για το δεύτερο που μου είπατε, το σημαντικό που θέλω να σταθούμε είναι αυτό που είπατε στο βίωμα του θανάτου ή σε κάτι άλλο τόσο έντονο. Εμείς λέμε το εξής απλό. Όταν κάποιος έχει μέσα του αυτό το βίωμα, με όποιο τρόπο και να το έχει, είναι ένα πολύ ισχυρό βίωμα, όπως καταλαβαίνετε. Η αίσθηση ότι τώρα πεθαίνω ή τώρα μου συμβαίνει κάτι άλλο. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτό να βιωθεί και να αποκτηθεί μια επαφή με αυτό το συναίσθημα. Είναι πάρα πολύ ισχυρό. Είτε του έχει συμβεί στα αλήθεια και όντως τώρα ζει σε ένα άλλο σώμα και αυτό το θυμάται, είτε έχει ένα άλλο βίωμα που είναι ίσης φόρτισης, ίσης έντασης συναισθηματικής. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτό ότι μπορεί να βιωθεί και να αποκτηθεί μια καλή σχέση με αυτό το συναίσθημα που έχει μέσα του. Και ώστε να μπορεί να το βγάλει έξω και να μην τον βαραίνει. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Σιμονέτο. Εσείς πιστεύετε στη μεσονάρκωση? Ναι, πιστεύω. Πού στηρίζεστε στην άποψη αυτή? Κοιτάξτε, όπως είπατε και πριν, αυτά είναι θέματα τα οποία κανείς μπορεί να τα συζητήσει με τον εαυτό του και μπορεί να έχει τις αποδείξεις για τον εαυτό του. Δεν είναι πράγματα τα οποία μεταφέρονται. Εκείνο το οποίο θα σας πω ότι σχετικά με τα θέματα αυτά της ύπνωσης κλπ. Επειδή έχω ζήσει στην Ινδία, έχω πάει περισσότερο από 80 φορές, έχω εργαστεί, έχω χειρουργήσει στο μέρος αυτό και έχω παρακολουθήσει πολλά σεμινάρια και εξακολουθώ να πηγαίνω 2 φορές το χρόνο, κάθε Φλεβάρι και Σεπτέμβρη. Είχα μία έτσι αντίρρηση ως προς την τερμινολογία, ως προς τη λέξη υπνοτισμός. Υπνοτισμός ή αλλιώς επιβολή είναι μια έννοια γνωστή από πάρα πολλά χρόνια και το σανσκριτικό όνομα είναι Vasitvam. Λοιπόν, είναι κάτι τελείως διαφορετικό ο υπνοτισμός. Συμφωνώ με αυτό την κυρία που μίλησε για μια βαθιά χαλάρωση. Γιατί σε μια βαθιά χαλάρωση μπορεί να ρωτήσεις σε αυτόν που του κάνεις την αναδρομή και να έχεις μια απάντηση. Εάν ο άλλος κοιμάται, πώς μπορεί ένας κοιμισμένος? Αυτό να το πείτε στην κυρία που είναι αμέσως δίπλα σας. Συγγνώμη. Λοιπόν, εκτός τούτου όμως, ήθελα να σας πω το εξής. Η προσωπική μου εμπειρία και γνώση είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά
έχουν μία έμφυτη ικανότητα, όπως υπάρχουν και άλλες ικανότητες. Αυτός που βρίσκει το νερό, αυτός που... Μάλιστα. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να αναδράμουν σε προηγούμενες ζωές τους και να ανασύρουν ψήγματα μόνο πραγματικότητας. Ψήγματα, όχι ιστορίες με συνέχεια. Και υπάρχουν ορισμένοι οι οποίοι έχουν και τη δυνατότητα αυτή τους την ικανότητα να την δώσουν, να την προσφέρουν σε κάποιον άλλο, σε κάποιο πειραματιζόμενο, και ο πειραματιζόμενος να έχει ψήγματα επίσης από το παρελθόν. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε, θέλω να ακούσουμε τον κύριο Κυπριωτάκη. Ο κύριος Κυπριωτάκης είναι πάρα πολύ γνωστός, ασκεί και μεθόδους έτσι για αναδρομές. Ακούστηκε άποψη ότι ο κύριος Κυπριωτάκης ενδεχομένως είναι και ερασιτέχνης. Ακούστηκε ότι δεν είναι ψυχολόγος. Ναι. Αυτό είναι μια αλήθεια. Προσβάλλεται όμως τον κύριο Κυπριωτάκη, νομίζω. Γιατί? Ο ίδιος δεν δηλώνει ψυχολόγος, δηλώνει Λοιπόν, ας ακούσουμε τον κύριο Κυπριωτάκη, και ο κύριος Κυπριωτάκης, αν θέλει, μπορεί να παρεύει, μας παρακολουθεί από ό,τι ξέρω. Ας ακούσουμε τι μας είπε στο βίντεο καταρχήν, και από εκεί και πέρα, αν θέλει, ο κύριος Κυπριωτάκης μπορεί να παρεύει και να διορθώσει τα πράγματα ή να αποκαταστήσει την όποια αλήθεια υπάρχει. Πάμε. Στην ύπνωση, ακόμα και αν γίνει υποτέλειες συνθήκες, εξακολουθούν να υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι, διότι τον έλεγχο τον έχει ο υπνοτιστής και δεν υπάρχει κανένας από τους μηχανισμούς αυτοάμυνας του ατόμου, όπως έχουμε στην κατάσταση τόσο της συνειδητής όσο και στην κατάσταση ύπνου. Επίσης υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι, μικροί ή μεγάλοι. Οι μικροί είναι να συντονιστεί το άτομο με μία κατάσταση που δεν είναι δική του. Δηλαδή, μέσα από το συντονισμό μιας σκεπτομορφής που υπάρχει διάχυτη στο σύμπαν, να δει πράγματα ή και ζωές οι οποίες είναι απόλυτα σωστές ή ελέγξιμες, αλλά οι οποίες να μην είναι δικές του. Αυτός είναι ο μικρότερος κίνδυνος. Βέβαια, η δεύτερη περίπτωση κινδύνου λίγο σοβαρότερη είναι να του μείνουν κάποιες ψυχοσωματικές διαταραχές μέσα από τη βίωση τραυματικών γεγονότων, τα οποία, όπως είπαμε, μας λείπει αυτός ο μηχανισμός αυτοέλεγχος που έχουμε ακόμα και όταν κοιμόμαστε. Και ο τρίτος κίνδυνος είναι πολύ σοβαρότερος, έχει την αναλογία περίπου στατιστικά γύρω στο 2 της 1000, δηλαδή 1 στους 500, μπορεί να το πάθει αυτό μέσα στην ύπνωση, ότι μπορεί, αν ο υπνοτιστής αποτραβήξει την προσοχή του από το υπνοτιζόμενο άτομο, τότε μπορεί να μπει μέσα κάποια ξένη πνευματοψυχή, να κάνει μια κατάληψη, όπως λέμε, η οποία μπορεί να είναι μερική ή ολική, και είναι πάρα πολύ εύκολο σε αυτόν τον χρόνο να γίνει αυτή η κατάληψη και πάρα πολύ δύσκολο, εξαιρετικά δύσκολο, να ξαναβγεί έξω. Ο τρίτος τρόπος είναι ο πιο ασφαλής, είναι μια κατάσταση αυτοχαλάρωση, η οποία μπορεί να γίνει είτε μόνη μας, δηλαδή μέσα από διαδικασία διαλογισμού, είτε υποβοηθούμενη μέσα από κάποιον βοηθό, θα έλεγα οδηγό της αναδρομής, αναδρομέα ας το πούμε, ο οποίος υποβοηθάει ουσιαστικά μια προσωπική κατάσταση βυθίσματος σε μια άλλη παλαιότερη ζωή, παλαιότερη κατάσταση. Μέσα από αυτές τις διαδικασίες μπορούμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις στα μεγάλα ερωτήματα του ανθρώπου, δηλαδή από πού ερχόμαστε, ποιοι είμαστε, πού πάμε. Αυτό μπορεί να απαντηθεί με αρκετά μεγάλη ακρίβεια σε προσωπικό επίπεδο, όχι σε γενικό, σε ατομικό επίπεδο, δηλαδή να δει κάποιος κάποια στάδια της εξέλιξης του, να δει για ποιο λόγο είναι αυτή τη στιγμή εδώ, διότι ο κάθε άνθρωπος έρχεται για ένα τελείως συγκεκριμένο λόγο στη συγκεκριμένη ζωή, να μάθει δηλαδή κάποιο μάθημα. Μέσα από αυτή τη διαδικασία λοιπόν μπορούμε να μάθουμε αυτό το μάθημα, δηλαδή το σκοπό της ζωής μας, γιατί είμαστε εδώ.
και φυσικά εν επεκτάσει μπορούμε να δούμε αν τον καταφέρουμε ή όχι και προς τα που πάμε. Αυτά βέβαια χαρίζουν μια εσωτερική γαλήνη, μια εσωτερική ηρεμία. Θα έλεγα ένα παρελκόμενο όλης αυτής της γνώσης είναι ότι φεύγει τελείως ο φόβος του θανάτου. Εξαφανίζεται κυριολεκτικά, διότι από τη στιγμή που θα βιώσει κάποιος επαναλαμβανόμενους θανάτους και επαναγεννήσεις, από εκεί πέρα δεν υπάρχει λόγος να φοβάται το θάνατο. Η ψυχή πόσες φορές μετενσαρκώνεται και ποια είναι η πορεία που ακολουθεί? Μετενσαρκώνεται τόσες φορές ώστε να μπορέσει να φτάσει στο ανώτατο στάδιο εξέλιξης που μπορεί να φτάσει ως άνθρωπος. Φτάνουμε σε ένα νούμερο, ελάχιστο νούμερο, γύρω στη 1.000 με 2.000 φορές είναι ένα μίνιμουμ, θα έλεγα, εμπειριών τις οποίες μπορούμε να έχουμε σε αυτή την κατάσταση. Ποια πορεία ακολουθεί μια ψυχή που μετενσαρκώνεται? Η κάθε ψυχή τη στιγμή που θα ενσαρκωθεί έχει, όπως σας ανέφερα προηγουμένως, ένα τελείως συγκεκριμένο μάθημα, ένα λόγο για τον οποίο ενσαρκώθηκε. Εάν καταφέρει να μάθει αυτό το μάθημα, αυτό το λόγο, τότε μπορεί να πάει στο επόμενο μάθημα, στην επόμενη ενσάρκωση. Εάν δεν το μάθει, τότε, όπως λέμε, μένει στην ίδια τάξη, θα πρέπει να ξαναέρθει για να το ξαναμάθει σε χειρότερες συνθήκες. Να τονίσουμε εδώ ότι το κάθε μάθημα προσαρτάται στον άνθρωπο, στον ψυχισμό του ατόμου, σαν μία ποιότητα. Δηλαδή, ο άνθρωπος εμπλουτίζεται με μία συγκεκριμένη ποιότητα μετά από μία ζωή του. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η φυσική καλοσύνη, ας πούμε, ή η υπομονή, διάφορα τέτοια άλλα στοιχεία του χαρακτήρα είναι αποκλειστικά και μόνο ελεγχόμενα μέσα από την ζωή του. Όχι, στο μεγαλύτερο βαθμό είναι στοιχεία τα οποία έχει μπορέσει ο ίδιος να καταφέρει να προσαρτήσει τον χαρακτήρα του μέσα στην αλυσίδα των ζώων, των μετασαρκώσεων του. Η πορεία της ψυχής καταλήγει κάπου? Βεβαίως, εδώ όλες οι μεγάλες θρησκείες το αναφέρουν. Ξεκινάει από μια πολύ ατελή κατάσταση, θα έλεγα από μια σχεδόν ζώδη κατάσταση, από μια κατάσταση λίγο πάνω από το επίπεδο του ζώου, δηλαδή να υπάρχουν μόνο οι ζώδεις επιθυμίες και ανάγκες, και φτάνει μέχρι μια κατάσταση που θα την μπορούσαμε να την ονομάσουμε αγγελική ή θεϊκή, με την έννοια πάλι την ανθρώπινη, δηλαδή να φτάσει σε ένα επίπεδο όπου θα υπάρχει μια απόλυτη αγάπη, απόλυτη καλοσύνη, απόλυτη συγχώρεση. Από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται πια να ταλαιπωρείται με μαθήματα και ξεκινάει μια άλλη εξέλιξη σε ένα ανώτερο επίπεδο. Δηλαδή σε ανθρώπινο επίπεδο έχουμε μια κατάσταση από τη ζωώδη μέχρι, ας την ονομάσουμε ενδεικτικά έτσι, αγγελική ή αγιοσύνηση, όπως θέλετε πέστε τη. Αυτά μας είπε ο κ. Κυπριωτάκης. Να πούμε μερικά πράγματα. Ότι αυτά που είπε ο κύριος Κυπριωτάκης εκφράζουν τον εαυτό του. Ναι, μην κρίνουμε τον μια προσωπική άποψη. Όχι, είμαι υποχρεωμένος να το πω. Είμαι υποχρεωμένος γιατί μίλησε για την ύπνωση και μίλησε ότι φεύγει η ψυχή, έρχεται μια άλλη πνευματοψυχή, γίνονται καταλήψεις. Αυτά τα πράγματα, μια και εξυπηρετούμε, προσπαθούμε να αποπυνθοποιήσουμε κάποια πράγματα για τη θεραπευτική ύπνωση και είναι πολύ σημαντικό να πούμε και διαφορές μεταξύ υπνοτισμού και θεραπευτικής ύπνωσης. Αυτά που λέει ο κύριος Κυπριωτάκης δεν έχουν καμία σχέση με ψυχοθεραπεία, με ψυχολογία και με θεραπευτική ύπνωση. Εσείς πιστεύετε μέσα από τις διαδικασίες αυτές και από την εμπειρία που έχετε ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι σε ύπνωση και κάνουν την αναδρομή τους
εκφράζουν πραγματικότητα, εκφράζουν πραγματικά γεγονότα. Εκφράζουν πραγματικότητα. Άρα λοιπόν έχουν ζήσει προηγούμενες ζωές. Μήπως τότε να γίνει ο ορισμός της μνήμης, δεν μπορώ να το πω αυτό. μνήμη. Όπως είπατε, δεν είναι απόδειξη για τη μετεσάρκωση. Για μας είναι μια κατάβαση στο ασυνείδητο. Τώρα μέσα στο ασυνείδητο υπάρχει και αυτό που ο Καρλ Γιούγκ, αυτός ο μεγάλος Ελβετός ψυχολόγος, ονόμαστε συλλογικό ασυνείδητο. Τώρα αυτό που βρίσκεται και γεννιέται από μέσα, εάν είναι συντονισμός με το συλλογικό ασυνείδητο, με κάποιες μνήμες άλλες που υπάρχουν βαθιά κληρονομημένες μέσα μας ή κάποια προσωπικά βιώματα, είναι θέμα ερμηνείας. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να το ονομάσω ότι είναι μετεσάρκωση. Άρα, λοιπόν, με ενδιαφέρει γιατί κατεβαίνοντας, όπως είπε και στο βίντεο, μια εικόνα του σκύλου, φέρνει αυτές τις συγκεκριμένες μνήμες και όχι κάποιες άλλες. Άρα, λοιπόν, δεν με νοιάζει για απόδειξη για μετεσάρκωση ή όχι. Άρα λοιπόν η κυρία Τσαμασλίδου, ναι, που μίλησε για εκείνη την εικόνα που είχε, ότι είναι ιέρια μέσα σε ένα ναό της αρχαιότητας. Αυτό δεν το έζησε όμως. Τι εννοείται δεν το έχει ζήσει σε άλλη ζωή. Αυτό είναι δικιά της ερμηνεία. Εμένα με ενδιαφέρει ότι είδε αυτή την εικόνα. Ξέρετε τι ενδιαφέρει. Δύο λεπτά, με συγχωρείτε ένα λεπτό. Να βάλουμε τα πράγματα λίγο σε μια τάξη. Ξέρετε τι ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή πρώτα απ' όλα τον κόσμο μας παρακολουθεί. Εάν στις αναδρομές αυτά που λέγονται έχουν σχέση με την πραγματικότητα, με την έννοια ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν ζήσει πραγματικά αυτά όλα σε κάποιες άλλες εποχές, σε κάποιες άλλες ζωές, ή απλά είναι αυτό που λέτε εσείς, αυτή είναι μια μεγάλη ένα δοχείο του υποσυνείδητου που έχει καταγραφές μέσα και ξαφνικά μπορεί να είναι από εκεί, αλλά μπορεί να είναι και μια μνήμη προηγούμενης ζωής. Τώρα αυτός ο σκληρός ο δίσκος, αυτό το δοχείο που υπάρχει, έχει καταγράψει κάποιες μνήμες. Έχει καταγράψει κάποια πράγματα. Από πού έχει καταγράψει? Από πού είναι ζήτημα ερμηνείας, φιλοσοφικής προσέγγισης, θεολογικής και οντολογικής προσέγγισης. Ίσως μας δώσει τη διάσταση αυτή που θέλουμε για την ερμηνεία. Κοιτάξτε, η επιστήμη λέει ότι η μνήμη δεν είναι κάτι απλό, είναι πολυεπίπεδο, είναι μια κατάσταση η οποία έχει στοιχεία της εσωτερικής ζωής, όπου αυτά τα στοιχεία σε ανύποπτο χρόνο έχουν καταγραφεί, κωδικοποιηθεί, αποθηκευθεί και ανακαλούνται σε στιγμές που υπάρχουν εξωγενή ερεθίσματα τα οποία μπορούν να ανακαλέσουν στοιχεία τα οποία είναι σημαντικά για τη συγκεκριμένη στιγμή. Εμπεριέχει επίσης συναισθήματα, εμπεριέχει βιώματα. Αυτά τα βιώματα, συναισθήματα, οι καταγραφές κλπ. Είναι από τη ζωή που ζω εγώ από τότε που γεννήθηκα μέχρι σήμερα ή και από άλλες ζωές? Αυτό είναι το ερώτημα. Η επιστήμη δεν μας έχει δώσει στοιχείο ότι είναι από άλλες ζωές. Άρα είναι τελείως σαφές, είναι μετέωρο δηλαδή το θέμα. Μην παρεμβαίνετε όλοι μαζί, να τελειώσω από εδώ. Σαφέστατα είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορεί να πάρει απόδειξη. Είναι μια μεταφυσική. Μιλάμε για την ύπαρξη του Θεού, για την ύπαρξη ψυχής με τα θανάτια στάδια ή όχι. Δύο κουβέντες. Η συμβουλευτική, η ψυχολογία δεν έχει έρθει για να δικαιολογήσει ή για να δώσει αποδείξεις σε κανέναν για τίποτα. Ούτε στην κοινωνιολογία, ούτε στην επιστήμη. Αλλά τι έχει έρθει να κάνει? Έχει έρθει για να βοηθήσει τον άνθρωπο να λύσει τα προβλήματα που έχει με τον εαυτό του. Και αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς πίσω από κάθε εικόνα, γι' αυτό και χρησιμοποιούμε την ανάλυση των ονείρων. Επιστημονικά δεν είναι αυτός ο ρόλος. Να τελειώσω λίγο, σας παρακαλώ. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς όταν έχουμε απέναντί μας έναν άνθρωπο, είναι ο άνθρωπος αυτός να είναι καλά, να γιατρέψει τις πληγές. Τότε γιατί κάνετε αναδρομές, δεν κατάλαβα. Για να πάρουμε. Αφού δεν έχει καμία σχέση. Γιατί είναι ένα ταξίδι στις αχαρτογράφητες περιοχές του ασυνείδητου. Ο άνθρωπος αυτός μας δίνει πληροφορίες προς επεξεργασία για τη θεραπεία του. Αυτές οι αχαρτογράφικες περιοχές του ασυνείδητου. Πώς χαρτογραφήθηκαν? Πότε? Δεν χαρτογραφούνται, αυτό σας λέμε. Και δεν μας ενδιαφέρει εμάς τους θεραπευτές να τις χαρτογραφήσουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει ο άνθρωπος που είναι απέναντί μας να βιώσει επιτέλους καλά το παρόν του. Δεν έχω καταλάβει, αλλά έχω προσπαθήσει να καταλάβω. Χιλιάδες εκατομμύρια άνθρωποι σήμερα δεν βιώνουν καλά το παρόν τους. Αυτό είναι θέμα που πρέπει να λύσουμε. Το να ζήσουμε σωστά το παρόν μας, το εδώ και τώρα μας, αντί να ψάχνουμε άλοθη για να φορτώνουμε την κακοδαιμονία του παρόντος μας στο εκεί και τότε, σε προηγούμενες ζωές. Δεν υπάρχουν προηγούμενες ζωές. Δεν μου αρέσει αυτή η θεωρητικολογία, δηλαδή δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εγώ θέλω συγκεκριμένα πράγματα, γιατί είμαι ρεαλιστής. Τότε κύριε Χαρδαβέλα, να το πούμε ακόμα πιο απλό. Η θεωρητικολογία, να πούμε, του ασυνείδητου και της καταγραφών της μνήμης μας κλπ. Συγκεκριμένα πράγματα. Εδώ πέρα μιλάμε ότι πάει κάνει αναδρομές. Πάει και κάνει αναδρομές.
Χιλιάδες άνθρωποι κάνουν αναδρομή. Ποιο λεφτά να μιλήσω. Ποιο λεφτά. Ο κύριος Γιαννίτης κάνει αναδρομές. Ο κύριος Κυπριωτάκης κάνει αναδρομές. Ο κύριος Βουλούκος ο Αΐμνης έκανε αναδρομές. Και ρωτάω, γιατί γίνονται αυτές οι αναδρομές? Υπάρχει ένα ζήτημα ψυχοθεραπευτικό. Έχει τους δικούς του λόγους, κύριε Καθένα. Δεν είναι φασόν, κύριε Χαρδαβέλα. Είναι ψυχοθεραπευτικό, κύριε Χαρδαβέλα. Έχει νόημα αυτό ότι αποκαλύπτουμε τη ζωή μας σε άλλες εποχές? Εξατομικευμένα, κύριε Χαρδαβέλα. Μόνο για τον κάθε άνθρωπο έχει σημασία αυτό που βλέπει και αυτό που φέρνει πίσω. Λοιπόν, για υπνοτισμό θα έκανα, αλλά όσο αφορά την παρούσα ζωή μου. Δηλαδή αυτό που έχω ζήσει από τη μέρα που γεννήθηκα μέχρι τώρα. Ναι. Αυτό το πιστεύω. Πιστεύω στο υποσυνείδητο, το οποίο λοιπόν, μέσω της ύπνωσης ερχόμαστε σε επαφή με το υποσυνείδητο, το οποίο είναι επιθυμίες. Μιλάς σαν φοιτήτρια ψυχολογίας τώρα. Ναι. Θα τα λέει και πολύ ωραία. Τα οποία είναι επιθυμίες οι οποίες δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν και τις έχουμε αποκλείσει από τη συνείδησή μας. Λοιπόν, αυτές οι επιθυμίες μέσω της ύπνωσης ίσως βγαίνουν. Και γι' αυτό πολύ μπορώ να το θεωρήσω και σαν φαντασία. Δηλαδή... Αυτά που λένε ότι ήμουνα, ξέρω εγώ, θα ακούσουμε σε λίγο μια κυρία η οποία μέσα σε μια ύπνωση και σε μια αναδρομή λέει ήμουνα αγγελιοφόρος του Τσάρου που πήγε στο Βυζάντιο και έφερνε ένα μήνυμα στους Βυζαντινούς κλπ. Είναι απραγματοποιητή επιθυμία. Η οποία δεν τη δέχεται η συνείδηση, ναι. Να ακούσω τώρα και εσάς λιγάκι που δεν έχετε μιλήσει ακόμη. Είναι ο κ. Κατσικόπουλος, ο οποίος είναι καθηγητής μουσικής, συγγραφέας του βιβλίου Φεγγάρια Άλλης Γης, ο οποίος έχει κάνει 2 αναδρομές και κάποια στιγμή φτάνει στην εποχή στο 1874. Για πέστε μου λοιπόν την εμπειρία σας. Ναι. Αν και μουσικός, κύριε Χαρδαβέλα, πολύ φοβάμαι θα είμαι μια φωνή παράφωνη απόψε εδώ, γιατί δεν είχα καμία ανησυχία για να πάω να κάνω τις αναδρομές που έκανα, την εις διπλούν αναδρομή. Δεν έψαχνα τίποτα και δεν ασχολήθηκα από εκεί και μετά με το θέμα αυτό. Είχα την ευτυχία να γνωρίσω τον κύριο Βουλούκο και αναφέρομαι στη χρονιά 81-82, πριν από 24-25 χρόνια, και ο λόγος που βρέθηκα στο χώρο του και δέχθηκα κιόλας να κάνω αυτό το, ας μου επιτραπεί η έκφραση, πείραμα. Είμαι ένας άνθρωπος που και τότε και τώρα ο χρόνος μου, ο χρόνος των 24 ώρων δεν με φτάνει. Δεν πήγα για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Δεν θυμάμαι τώρα πώς έφτασε η πληροφόρηση για το θέμα Βουλούκου. Πήγα τις 4 πρώτες Δευτέρες, αν θυμάμαι καλά, που ήταν για το πολύ κοινό. Κάθισα, παρακολούθησα. Κάποια στιγμή μου ήρθε και η περιέργεια, αν το θέλετε, να δοκιμάσω κι εγώ. Το δοκιμάσατε? Δεν είχα κανέναν άλλο λόγο. Το δοκίμασα. Βέβαια δεν έχω κανένα τίτλο από την προηγούμενη ζωή. Ούτε ήμουν αρχιερέας κάπου, δεν ειρωνεύομαι προς Θεού, ούτε ήμουν στρατηγός, ούτε ήμουν αυτοκράτορας. Βρέθηκα να είμαι στον Όλυμπο, σε ένα χωριό που τότε ονομαζόταν Πετρούπολης και στη συνέχεια ονομάστηκε Πέτρα. Αυτό με διαβεβαίωσε, μου το ανέφερε κάποιος από τους παρευρισκόμενους αφού του έχει τελειώσει η αναδρομή μου. Δεν είχα κάποια... Είχατε πάει άλλη φορά στον Όλυμπο? Ποτέ. Είχατε πάει στο συγκεκριμένο χώρο? Ποτέ. Ούτε είχα διαβάσει, γι' αυτό από τα όσα ακούστηκαν είμαι σε όλα εκτός. Μάλιστα. Ποτέ δεν είχα διαβάσει, δεν είχα δει κάποια ταινία, δεν. Εκείνο που... και δεν ασχολήθηκα και στη συνέχεια μετά. Μάλιστα. Δεν είχα κάποια μηνύματα από πριν, αλλά και στη συνέχεια δεν είχα καμία περιέργεια να ψάξω το θέμα. Ας αλαφρώσω λιγάκι την κουβέντα. Διαπιστώθηκε σε μένα από πού κρατάει η πετριά που έχω φάει, από προηγούμενη ζωή, και από εκεί και πέρα μου φτάνει. Δεν ασχολήθηκα καν. Βρήκατε λοιπόν ότι είσαστε... Η μόνη έρευνα, αν θέλετε μου επιτρέπετε, η μόνη έρευνα, και αν δεν ασεβώ απέναντι στη λέξη, ήταν αυτή που έκανα προχθές το βράδυ και την επιβεβαίωσα και σήμερα με το να ψάξω να βρω αν η 14η Μαΐου του 1874 ήταν η μέρα Τρίτη, όπως εγώ είχα αναφέρει, και αυτό το χαρτί, οι τελευταίες σελίδες του τετραδίου μουσικής μετά από το 2 που τέλειωνα το μάθημα, έχουν γραφεί από κάποιο φίλο που ήταν από κάτω και ό,τι μπορούσε
Από αυτά που λέγατε εσείς. Από αυτά που έλεγα εγώ. Εσείς λοιπόν λέγατε ότι είσαστε ένας βοσκός. Ναι, αυτό ακριβώς. Στην περιοχή του Ολύμπου, στο χωριό Πετρούπολης, Πέτρα τώρα. Πέτρα κλπ. Πώς αναφέρατε την ημερομηνία? Ναι. Αφού έβλεπε ο άνθρωπος, γιατί αν σας τα έχω δώσει σε φωτοτυπία, θα μπορούσατε να το δείτε. Όχι, πέστε μας τα με δύο λόγια. Λοιπόν, δεν είχε κανένα ενδιαφέρον η ζωή μου, όπου και για να μην γίνω κουραστικός και προς τους τηλεθεατές και προς τους συνομιλητές μας, δεν είχε κανένα ενδιαφέρον η ζωή μου. Ήμουν ντυμένος με ένα άσπρο παντελόνι, ένα κίτρινο πουκάμισο. Εντάξει, θα μπορούσα να μου και ταξίδι. Για την ημερομηνία, πέστε μου. Ναι. Μου λέει, αφού έβλεπε ότι δεν υπάρχει κανένα ενδιαφέρον, πάμε, μου λέει, στην μέρα του θανάτου. Μάλιστα. Όλα αυτά υπόψη μου πρέπει να τα ξεκαθαρίσω. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Στη συνέχεια δεν θυμάσαι τίποτα. Μπορώ να σας πω την κάθε λεπτομέρεια για το πριν και το μετά. Εκείνη την ώρα δεν ξέρω πώς το βαφτίζουν οι άνθρωποι που ασχολούνται με το θέμα. Εγώ δεν θυμόμουν τίποτα. Μετά από την και θα σας πω και για το μετά. Πότε δεν θυμόσαστε τίποτα? Στη διάρκεια της ύπνωσης? Μπορώ να έχω λίγο χρόνο να τα περιγράψω λεπτομερώς. Έχετε πολύ λίγο χρόνο. Όσο μπορώ. Έτσι σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, διότι... ο άνθρωπος αυτός μου λέει, θα με κοιτάζει στο ένα μάτι, δεν θυμάμαι σε ποιο, θα μετράω ως το 10. Ναι. Εγώ μέχρι το 7, το θυμάμαι πάρα πολύ, 6 με 7. Χάθηκατε? Χάθηκα, από εκεί και πέρα δεν θυμάμαι τίποτα. Μάλιστα. Και το μόνο που θυμάμαι, την ώρα που ξυπνά, μου λέει, θα μετρήσω πάλι ως το 10. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι το κεφάλι μου ακουμπισμένο πάνω στο χέρι του, τρέχουν τα μάτια μου, κοιτάζω ένα ακροατήριο από κάτω, περίπου τα 100 άτομα και με κοιτάζουν κάπως έτσι. Αναρωτιέμαι γιατί κλαίω και τότε μου εξηγήσανε ότι ζήσατε το θάνατό σας. Έζησα το θάνατό μου και βρέθηκα να έχω πάει από κεραυνό. Μάλιστα. Και είπατε την ημερομηνία τη συγκεκριμένη. Ναι, τη συγκεκριμένη. Δεν είχα κάποιον άλλο τρόπο. 2 λεπτά. Και λέτε ότι είναι Τρίτη 14 Μαΐου του 1874. Και ανατρέχετε λοιπόν χθες σήμερα και βλέπετε ότι είναι Τρίτη. Είναι Τρίτη και έχω και τα χαρτιά που μπορείτε να το δείτε. Να το διαπιστώσετε. Βάλτε μια τελεία σε αυτό. Βάζω. Υπάρχει μια εξήγηση σε αυτή την ιστορία? Αυτό δεν θα μπορούσα να το πω ούτε τώρα ξύπνιος. Όχι τότε κοιμισμένος. Μάλιστα. Για όνομα του Θεού. Καμία εξήγηση. Αυτό που δίνουν ως ερμηνεία αυτών των καταστάσεων είναι ότι, και αν ακολουθήσουμε σήμερα την προγεννητική αγωγή, ότι υπάρχει καταγραφή γεγονότων μετά τον 5ο μήνα του εμβρίου, δηλαδή συζητήσεις και πράγματα τα οποία μπορούν να περάσουν συναισθηματικά, μπορεί να υπήρχε σε κάποια στιγμή της ζωής του στοιχεία είτε από ανθρώπους, είτε από αυτά που έχει διαβάσει, από αυτά που έχει σκεφτεί, τα οποία έχουν καταγραφεί. Όμως, εδώ πέρα υπάρχει ένα καμία ιστορία παρόμοια. Δεν μπορείτε να το θυμάστε αυτό. Όχι, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Υπάρχει ένα κρίσιμο ζήτημα, μικρό. Παρακαλώ, κύριε Χαρδά. Αναφέρει μια ημερομηνία συγκεκριμένη. Ναι. Και την ημέρα μάλιστα που είναι αυτή η ημερομηνία. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Πώς γίνεται αυτό και εν συνεχεία επαληθεύεται ότι είναι η Τρίτη? Έχω όλα τα στοιχεία. Μπορεί να είναι και σύμπτωση. Τότε μιλάμε για μια αναλογία 1/7. Έτσι. Μιλάμε για μια αναλογία 1/7. Και σε άλλες περιπτώσεις όπου έχουν δοθεί στοιχεία που αντικειμενικά δεν θα μπορούσε να ξέρει κάποιο, στοιχεία για άλλες εποχές, και αυτό είναι που γοητεύει στις αναδρομές. Εδώ πέρα τι έχει συμβεί, μπορείτε να πείτε εσείς? Έχει συμβεί με το ίδιο που έχει συμβεί σε ανάλογες περιπτώσεις που υπάρχουν στη βιβλιογραφία, όπου ένας άνθρωπος, ας πούμε μια νοικοκυρά στο Μάντσεστερ, κάνει μια αναδρομή και βρίσκεται σε μια εποχή και περιγράφει μια σφαγή σε ένα υπόγειο. Τυχαίνει να την κάνει την αναδρομή ένας ψυχίατρος, ο οποίος βρίσκεται σε ένα πανεπιστήμιο, ερευνάνε κάποια στοιχεία τα οποία έδωσε αυτή η νοικοκυρά και παίρνουν και άδεια και από το Δήμο και από όλα αυτά. Και επαληθεύονται. Επαληθεύονται. Τι επαληθεύεται όμως? Η κυρία περιέγραψε μία κρύπτη κάτω από μια καθεδρική εκκλησία, την οποία δεν υπήρχε, δεν τη γνωρίζαν ούτε αυτοί που το χτίσανε. Βάλανε σεισμογράφους ειδικούς να εξερευνήσουν το υπέδαφος, ανακαλύψανε μια κρύπτη την οποία κανένας δεν γνώριζε. Και όλο αυτό από μια αναδρομή ανακάλυψε, περιέγραψε και μέσα ανοίξανε την κρύπτη, βρήκανε σκελετούς μέσα ανθρώπων. Τι σημαίνει αυτό? Στοιχεία για την ενόραση υπάρχουν επιστημονικά. Ενόραση. Ακριβώς. Όπως έχουν κάνει και στην NASA με τους αστροναύτες, για να δούνε αν υπάρχει επικοινωνία σε ό,τι αφορά διάφορες λεπτομέρειες, αν μπορεί πραγματικά αυτό το μήνυμα να περάσει. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα και ένα βίντεο όπου γίνεται μία αναδρομή με τον κύριο Βιαννίτη. Έτσι.
είναι μια κυρία, νομίζω, είναι μια κυρία η οποία αρχίζει και περιγράφει παρελθόντα γεγονότα. Ας την δούμε. Τι βλέπεις, τι συμβαίνει. Καμένο μυρίζει. Τα κάψαν όλα. Μυρίζει καμένο. Μυρίζει καμένο ξύλο, μυρίζει καμένο άλλο υλικό. Τι έχει καεί. Κάψαν τις καλύβες. Καλύβες. Τι βλέπεις. Τα παιδιά. Τα παιδιά. Τα παιδιά. Πάρτε τα παιδιά γρήγορα. Πάρτε τα παιδιά. Είναι τα παιδιά. Δεν ξέρω αν προλάβανε. Θα ξανάρθουνε. Ποιοι θα ξανάρθουν. Ποιοι θα ξανάρθουν. Θα μετρήσω μέχρι το 3 και στο άκουσμα του 3 θα απομακρυνθείς αυτή τη σκηνή. Όχι, όχι, πρέπει να πάρουμε. Τα παιδιά πρέπει να πάρουμε. Πρέπει να πάρουμε τα παιδιά. Θα μετρήσω μέχρι το 3 και τα παιδιά θα έχουν πάρθει. 1, 2, 3. Τι βλέπεις. Το ήξερα. Ερεμιά. Από καΐδια λείπουν όλοι. Αχ, δεν ξέρω ποιος έχει γλιτώσει. Ποιος έχει γλιτώσει από ποιους. Ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι με τα άλογα. Τους είδες αυτούς τους ανθρώπους με τα άλογα. Περιέγραψέ μου τους. Τους έχω ξαναδεί. Πώς είναι αυτοί. Πολύ. Είναι στρατιώτες, είναι απλοί άνθρωποι. Είναι στρατιώτες. Όχι, όχι στρατιώτες. Είναι ληστές. Τους έχεις δει αυτούς τους ληστές. Έρχονται πάλι κάθε φορά. Αχ, και τα παίρνουν όλα. Τι βλέπεις αυτή τη στιγμή. Πού βρίσκεσαι. Μέσα στη μέση του χωριού. Δεν υπάρχει κανένας εδώ. Περιέγραψε μου το χωριό. Στάχτες και καπνί. Αχ, τα παιδιά τα πήραν ευτυχώς. Έχουν σωθεί τα παιδιά. Ησύχασε. Ησύχασε. Θέλω να κοιτάξεις κάτω και να μου περιγράψεις τα ρούχα που φοράς. Ποια ρούχα, τα κουρέλια. Πόσο χρόνο είσαι εσύ. 16. Πώς σε λένε. Λεβάνι. Τα παιδιά είναι ασφαλή. Τα πήραν οι γονείς σου, τα πήρανε και τα αδέλφια σου. Έρχονται αυτοί οι άνθρωποι με τα άλογα και παίρνουν τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι που μπορούμε να το πουλήσουμε για να ζήσουμε. Μόνο μπορούμε να φάμε. Ό,τι προλάβουμε να φάμε μέχρι να ξανάρθουμε. Και τώρα έχει καεί το χωριό. Δεν υπάρχει τίποτα. Στάχτες. Στάχτες πω. Σε λίγο θα μετρήσω από το 1 έως το 3 και θέλω να προχωρήσεις μπροστά στο χρόνο και να βρεθείς στη σκηνή του θανάτου σε αυτή τη ζωή. 1, 2, 3. Προχώρησε μπροστά στο χρόνο και πήγαινε στην τελευταία σου ημέρα. Τι βλέπεις, τι συμβαίνει. Είναι όλοι γύρω. Πού βρίσκεσαι. Στο κρεβάτι μου. Και τι κάνεις όμως στο κρεβάτι ξαπλωμένη. Μιλάς. Πονάς πουθενά. Όχι.
Δεν νιώθω τίποτα στο σώμα μου. Πονάω στην ψυχή. Θέλω να μείνω ακόμη. Τώρα που είναι μια ευτυχισμένη ζωή, εγώ πρέπει να φύγω. Περάσαμε τόσα. Τόσες αγωνίες. Τόσο φόβο. Το ξέρουν ότι ετοιμάζεσαι να φύγεις. Όλοι το ξέρουν. Είναι πολύ φυσικό. Όλοι το ξέρουν. Και τα παιδιά το ξέρουν. Αλλά εγώ θέλω να μείνω. Θέλω να χαρώ μαζί τους. Αλλά πρέπει να φύγω. Γιατί πρέπει να φύγεις? Γιατί πια δεν είμαι χρήσιμη. Πρέπει να υπάρχει πάντα κάποιος κοντά μου. Να με φροντίζει. Τώρα θα κοιμηθώ για πάντα. Χαλάρωσε και βυθίσου. Σε λίγο θα μετρήσω από το 1 έως το 3 και στο άκουσμα του 3 θα ανοίξεις τα μάτια. Θα είσαι σε πλήρη εγρήγορση και θα νιώθεις όμορφα μετά από αυτή τη βαθιά αίσθηση χαλάρωσης. Θα θυμάσαι με κάθε λεπτομέρεια ό,τι βίωσες σε αυτή την κατάσταση. Ένα. Τα μάτια σου θα νιώθουν σαν να έχουν πληθεί με γάργαρο ριάκι, με νεράκι, υγρά. 2. Έρχεσαι έξω σιγά σιγά τώρα. 3. Μάτια ανοιχτά. Μάτια ανοιχτά. Αυτή είναι μια... Μισό λεπτό. Αυτή ήταν μια κλασική περίπτωση αναδρομής. Πνοτισμού, μέσω υπνοτισμού. Μέσω υπνοτισμού. Ύπνωσης. Ύπνωση, Μην τα θεραπευτικής μπερδεύουμε. ύπνωσης. Μέσω ύπνωσης. Μέσω ύπνωσης. Να Δηλαδή την πούμε αυτή- θεραπευτική ύπνωση Έτσι. για να μην μπερδευόμαστε, γιατί είπαμε Θεραπευτική ότι η ύπνωση. ύπνωση είναι Θεραπευτική κάτι άλλο. ύπνωση. Ακριβώς Ναι. αυτό. Ο Και υπνοτισμός μάλιστα είναι βγαίνοντας ο τρίγωνος. κύριος Βιαννίτης είδα ότι έδωσε και με τα υπνοτική υποβολή να είναι καλά η κυρία, να αισθάνεται όμορφα και... Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα λοιπόν ήταν σε μια βαθιά ύπνωση τώρα. Όχι βαθιά ύπνωση, Όχι ήταν βαθιά. ελαφριά ύπνωση. Είναι σε μια μεσαίο επίπεδο που μπορούμε να επικοινωνούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Υπάρχουν πολλά επίπεδα στην ύπνωση. Ωραία. Εδώ είναι ένα μεσαίο Αυτά επίπεδο. που περιγράφει, αυτά που λέει, τα ζει εκείνη τη στιγμή, τα βλέπει. Απόλυτα, τα βιώνει. Τα βιώνει. Δεν είναι σαν να περιγράφει ας πούμε, ένα όνειρο ή να Πριν κλείσω τα μάτια μου να τοποθετηθήκατε, φανταστώ μια συγγνώμη, ανάμνηση. πριν τοποθετηθήκατε όπως περιγράφει κάπως μια ανάμνηση, αλλιώς. τίποτα. Τα βιώνει. Πριν τοποθετηθήκατε κάπως αλλιώς. Είχατε πει ότι δεν έχει σημασία αν αυτά είναι αλήθεια ή ψέματα ή ιστορίες. Απλώς εγώ τα χρησιμοποιώ για να τη βοηθήσω. Έτσι. Ναι. Και αυτό είναι ακριβώς. σωστό. Εγώ δεν μπορώ να δεχθώ όλα αυτά τα οποία έλεγε, αλλά μπορώ να δεχθώ ότι εσείς μπορείτε να τη βοηθήσετε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε λίγο κοντά σε αυτό το Σάββατο βράδυ για να σας ρωτήσω από την αρχή πόσοι από εσάς δεν έχετε νιώσει κάποια φορά ότι ένα γεγονός μπορεί να το έχετε ξαναζήσει στο παρελθόν. Ή πόσοι από εσάς δεν έχετε νιώσει ότι πάτε σε ένα μέρος για πρώτη φορά και νιώθετε μέσα ότι αυτό το μέρος το ξέρετε πολύ καλά. Έχετε ξαναβρεθεί σε αυτό το μέρος κάποτε. Απροσδιόριστα. Πότε όμως? Πιστεύω ότι λίγο πολύ σχεδόν όλοι μας έχουμε αυτά τα βιώματα.
Θα σας πω 2 φορές που εμένα το ένιωσα πολύ έντονα αυτό. Και ακόμη δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ήταν πριν από 20 χρόνια περίπου, στη Βηρητό, που είχα πάει επεσταλμένος της εφημερίδας στα Νέα που ήμουνα, για τον πόλεμο που γινόταν εκεί πέρα μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων. Και είμαστε μέσα στη Βηρητό, μέσα στην πόλη, με ένα συνεργείο του ZDF της γερμανικής τηλεόρασης. Και κάποια στιγμή ξέσπασε μάχη στο χώρο που είμαστε, εκεί σε μια γειτονιά της Βηρητού. Και βεβαίως άρχισαμε να τρέχουμε να σωθούμε, γιατί θα μας σκοτώνανε. Ήταν πυρά, διασταυρούμενα. Και ένιωθα ότι ξέρω πάρα πολύ καλά την περιοχή. Ήξερα ότι εκεί πέρα υπάρχει μια γωνία με μια εκκλησία των Μαρονιτών που ήτανε. Ήξερα ότι λίγο παρακάτω ο δρόμος έστριβε αριστερά και υπήρχε ένα ανάχωμα. Δεν είχα ξαναπάει ποτέ στο χώρο αυτό και ήτανε. Και ίσως αυτό με έσωσε και μιλάμε αυτή τη στιγμή μαζί, γιατί έφερα μαζί μου και τους Γερμανούς και γλιτώσαμε από μια περιοχή πάρα πολύ επικίνδυνη. Όπως τρέχαμε δηλαδή και όπως τρίβαμε τους δρόμους για να φύγουμε από την περιοχή και κάπου να καλυφθούμε, εγώ ήξερα πάρα πολύ καλά αυτή την περιοχή, στην οποία δεν είχα πάει ποτέ μου όμως. Και μια άλλη φορά στο πρώτο μου ταξίδι στο Λονδίνο, πριν από κάποια χρόνια, έψαχνα να βρω ένα βιβλιοπωλείο συγκεκριμένο που ήθελα, με πολύ παλιά βιβλία που εγώ είμαι λίγο ρέκτης σε αυτά και ψάχνω να βρω έτσι κάποια παλιά βιβλία. Και ενώ δεν είχα ξαναπάει στο Λονδίνο, είναι η πρώτη φορά που πήγαινα. Ήξερα, μου είχαν πει σε ποια περιοχή περίπου και πήγαινα με τα πόδια. Και ξαφνικά άρχισα να νιώθω ότι εκεί πέρα έχω ζήσει. Ήξερα δηλαδή γωνίες της γειτονιάς, ένιωθα ότι στο τάδε σπίτι που ήταν απέναντί μου είχα μπει κάποια στιγμή μέσα. Αυτό είναι ένα περίεργο ζήτημα που θέλω να το δούμε σήμερα το βράδυ. Δεν ξέρω αν είναι γονιδιακή μνήμη, δεν ξέρω αν είναι κάτι στο υποσυνείδητό μας που βγαίνει μπροστά μας. Δεν ξέρω αν είναι πέρασμα μιας χρονοπύλης για να πάμε και στα μεταφυσικά μας ή σε αναμνήσεις από προηγούμενες ζωές. Όμως είναι ένα θέμα που πάρα πολλοί άνθρωποι το έχουν πει να το κάνουμε σε αυτή την εκπομπή, λέγοντάς μου ότι ας το ψάξουμε λιγάκι να δούμε τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει δηλαδή όταν νιώθουμε ότι έχουμε ζήσει ξανά ένα γεγονός ή ότι έχουμε βρεθεί στο ίδιο μέρος που για πρώτη φορά βρισκόμαστε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το 1996 είχα επισκεφτεί το Ματχάουζεν στην Αυστρία, το στρατόπεδο συγκέντρωσης. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση το πόσο γνώριμο μου ήταν το περιβάλλον, εκτός από τα μνημεία των χωρών. Δηλαδή τα μνημεία των χωρών κατόπιν του πολέμου που τοποθετήθηκαν εκεί προς τιμή των νεκρών τους. Εκτός από αυτό το σημείο που δεν ήξερα τι ήταν ακριβώς αυτό, όλο το στρατόπεδο, τα τείχη, οι χώροι της καύσης, ας πούμε, των Εβραίων, όλα αυτά τα σημεία του μαρτυρίου, μου ήταν τρομερά γνώριμα. Σε κάποια σημεία δεν χρειαζόταν καν να διαβάσω τις ταμπέλες, δηλαδή για να δω τι ακριβώς βλέπω. Ήξερα από πριν. Και όταν βέβαια τις διάβαζα, πάθαινε πια το σοκ. Γιατί καταλάβαινα ότι ένιωθα ότι είχα ξαναζήσει εκεί. Αισθανόμασταν πως είχε γίνει κάποιος φόνος εκείνο το σπίτι που ήμασταν. Ιδιαίτερα ένα παλιό παράθυρο που είχε μας θύμιζε ενδεχομένως πως είχε γίνει κάποιος φόνος από εκείνο το παράθυρο, πως είχε γίνει κάποια αυτοκτονία ή ίσως φόνος. Ένα πρωί περπατούσα από πανεπιστημίου, στρίβεται στην Κοραή, ξαφνικά, δεν τον είχα σκεφτεί ποτέ, ξαφνικά μου ήρθε στο μυαλό μου. Και μάλιστα ξαφνιάστηκα δυνατά, γιατί λέω πώς και τον είχα ξεχάσει τόσα χρόνια και δεν είχα ποτέ έτσι, βάλει στη μνήμη μου. Και δεν πρόλαβα να τελειώσω τη σκέψη μου και να τον μπροστά μου σε 50 πόντους, ήταν και ψηλός, αφού έμεινα εμβρόντιτη, ξαφνιάστηκα, του το είπα βέβαια. Άρα λοιπόν τι συμβαίνει μέσα στον εγκέφαλό μας ή μέσα στην ψυχή μας ή μέσα στο υποσυνείδητό μας. Η τελευταία κυρία, θα μας την ακούσετε σε λίγο, λέει ότι είχα ένα το συμμαθητή μου, ξέρω εγώ, 30-40 χρόνια. Δεν είχα μια επικοινωνία μαζί του. Τον σκέφτηκα για επιστήμη και μετά το σκέφτηκα μετά από 3 λεπτά τον βλέπω μπροστά μου, στην οδό Πανεπιστημίου, στην Κοραή. Άλλες φορές θα έχετε ακούσει ότι
σκέφτομαι κάποιον και ξαφνικά χτυπάει το τηλέφωνο και είναι αυτός. Είναι κάποια ζητήματα που δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε σήμερα το βράδυ να τα φωτίσουμε, να τα εξηγήσουμε. Πάντως έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Να ξεκινήσω από αριστερά. Είναι ο κ. Παύλος Σακάς. Καλησπέρα σας. Yes. Καθηγητής Ψυχιατρικής Πανεπιστημίου Αθηνών. Αρκετές φορές στην εκπομπή μας βοηθάει πάρα πολύ να προσεγγίσουμε από τη δική του πλευρά την ψυχιατρική και την επιστημονική τα θέματα αυτά. Αμέσως μετά είναι η κυρία Μυρτώ Πισπίνη. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Ηθοποιός. Πολύ καλή και ένας άνθρωπος αρκετά θα έλεγα έτσι που ψάχνεται γύρω από τα θέματα αυτά. Και αμέσως μετά είναι ο κύριος, ο κύριος Αναστάσιος Καλιωτζής. Γιάννης Συρίγος. Γιάννης Συρίγος. Συγγνώμη, τα έχω μπερδέψει. Ο κύριος Γιάννης Συρίγος, ναι, που είναι εκπαιδευτής στο Ινστιτούτο Gnostic Web. Τι εκπαιδεύσεις κάνετε εκεί? Είναι σεμινάρια αυτογνωσίας, Σεμινάρια αυτογνωσίας. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε από την άλλη πλευρά. Είναι η κυρία Αναστασία Καλιωτζή, συγγραφέας δικηγόρος. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ασχολείστε με τέτοια θέματα εσείς? Ναι, πολύ. Πολύ, σας ενδιαφέρουν, Δίπλα της είναι ο κύριος Γρηγόριος Ορφανουδάκης. Καλησπέρα σας. Ηθοποιός επίσης. Γεια σας. Και η κυρία Εύα Ντελιδάκη, καλή συνάδελφος, δημοσιογράφος. Καλησπέρα. Θέλω να δώσω μια απάντηση σε μια παρέα πιτσιρικάδων. Εκεί στο Παλαιό Φάληρο, στη γειτονιά μου, που του συνάντησα λίγο πριν έρθω στην εκπομπή τη σημερινή, δηλαδή το απόγευμα έρχομαι εδώ πέρα. Σχολάγανε από κάποιο γυμναστήριο. Καμιά δεκαριά ήταν, γύρω στα 14 με 15. Είναι οι ηλικίες που κυρίως μας βλέπουν. Αυτές οι ηλικίες βλέπουν φανατικά αυτή την εκπομπή. Είναι παιδιά που ψάχνονται πάρα πολύ. Φανατικά. Και ο γιος σου? Είναι 18. Μπράβο. Έρχονται λοιπόν οι περιτριγύρες μου, με βλέπουν. Μου λένε, κύριε Κώστα, για πέστε μας, τα πιστεύετε αυτά που λέτε στην εκπομπή σας ή όχι? Ή το κάνετε έτσι να πούμε, για να τα οικονομήσετε? Βάζω το ερώτημα. Ωραίοι. Πολύ ωραίοι πιτσιρικάδες. Και με φέρνουν σε δύσκολη θέση λοιπόν. Λέω, παιδιά, θα σας δώσω μια απάντηση, επειδή ήταν πολύ και φασαρία, ήταν στο Παλαιοφάληρο, στον Παλαιακό δρόμο. Θα σας δώσω μια απάντηση το βράδυ. Θέλω λοιπόν να του πω το εξής. Δεν είναι θέμα αν τα πιστεύω ή δεν τα πιστεύω. Δεν σας κρύβω, όταν ξεκίνησε αυτή η εκπομπή πριν από 2 χρόνια, εγώ ήμουν αρκετά επιφυλακτικός. Το έκανα γιατί, αν θέλετε, το δημοσιογραφικό μου μεράκι το βγάζω την Τρίτη στον Αθέατο Κόσμο, που είναι μια μαχητική δημοσιογραφική καθαρά εκπομπή. Και το Σάββατο ψαχνόμουν γιατί ήθελα να ανακαλύψω καινούριους χώρους και να γίνω και λίγο παιδί κι εγώ, να γυρίσω σε μερικά πολύ παλιά χρόνια, όπως τα παιδιά που ταξιδεύουν, φαντάζονται, βρίσκουν καινούργια πράγματα. Έτσι. Αυτή η εκπομπή την αγάπησα πολύ όμως και με πήρε μαζί της. Δεν μπορώ να σας πω αν πιστεύω ή δεν πιστεύω εάν υπάρχουν εξωγήινοι, ας πούμε, εάν υπάρχουν πνεύματα ή φαντάσματα, εάν υπάρχουν ήχοι που έρχονται από διάφορα όντα. Βεβαίως κάποια πράγματα πιστεύω που έχουν σχέση με κινήσεις πλανητών, με τη δημιουργία της γης. Το σημερινό θέμα δεν μπορώ να πω αν το πιστεύω ή δεν το πιστεύω. Είναι κάτι ανεξήγητο. Η επιστήμη τουλάχιστον ουσιαστικά και πραγματικά δεν το έχει εξηγήσει. Τι σημαίνει δηλαδή ένας άνθρωπος να νιώθει ότι έζησε σε έναν χώρο που δεν έχει πάει ποτέ του πριν από μερικά χρόνια? Ή πρέπει να πάμε στο μεταφυσική εξήγηση, άλλη ζωή, προηγούμενη ζωή και πάει λέγοντας, ή πρέπει να ψάξουμε τον εγκέφαλό μας να δούμε τι λειτουργίες γίνονται, ή να το αφήσουμε στο ανεξήγητο. Άρα λοιπόν η απάντησή μου στους καλούς μου πιτσιρίκους είναι ότι ναι, αυτή η εκπομπή με έχει πάρει μαζί της. Έχω αρχίσει να πιστεύω για πράγματα, έχω αρχίσει να ανακαλύπτω κάποια πράγματα, αλλά και σε ορισμένα άλλα είμαι φυλακτικός. Εξάλλου έχει σημασία το ταξίδι. Το έχουμε πει αυτό πολλές φορές. Δεν έχει σημασία το να φτάσουμε, έχει σημασία όσο να ταξιδέψουμε. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν το ταξίδι μας το σημερινό, βλέποντας το πρώτο μας ρεπορτάζ, την πρώτη μας μαρτυρία. Είναι από μια κυρία. Είναι μια μαρτυρία από μια κυρία η οποία πάει πρώτη φορά σε ένα σπίτι για να το νοικιάσει. Και όπως μπαίνει μέσα, νιώθει ότι σε αυτό το σπίτι το ξέρει πάρα πολύ καλά. Έχει ζήσει κάποτε μέσα σε αυτό το σπίτι. Ξέρει που είναι το μπάνιο, ξέρει τι είναι στην τάδε λεπτομέρεια. Και μας περιγράφει αυτή την εμπειρία της. Ας την ακούσουμε. Κυρία Κορέση, όταν πρωτοήρθατε να νοικιάσετε το σπίτι εδώ, είχατε μια παράξενη αίσθηση. Μόλις μπήκα να δω το σπίτι, καταρχήν ήξερα πώς είναι το σπίτι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο και πώς, αλλά ήξερα. Έκανα κατευθείαν το κύκλο και ρώτησα την κυρία που μου έδειξε το σπίτι. Λέω, εκεί είναι το μπάνιο? Μου λέει, ναι. Έχετε ξανάρθει? Όχι, της λέω. Συνεχίζω και μπαίνω μέσα και αισθάνθηκα μια πολύ θετική άβρα σε αυτό το χώρο.
Και παρόλο που δεν ήταν το σπίτι που έψαχνα, έψαχνα κάτι πιο μικρό, πιο οικονομικό. Μόνο για αυτό το λόγο, επειδή είχε μια πολύ θετική αύρα για μένα και αισθάνθηκα ότι δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω, δεν ήθελα, το πήρα, το ενοίκιασα. Νιώσατε ότι έχετε ξαναζήσει σε αυτό το σπίτι? Όχι ότι έχω ξαναζήσει ακριβώς, ότι το ξέρω. Ενώ δεν έχω έρθει ποτέ. Σας έχει ξανατύχει να πάτε κάπου και να νομίζετε ότι γνωρίζετε το χώρο? Μου έχει ξανατύχει σε διαδρομή να πάω μέσα στην Ονάμο, στην Εκάλια, πρώτη φορά που δεν είχα ξαναπάει ποτέ και νόμιζα ότι ξέρω τη διαδρομή. Και συγκεκριμένα στο σπίτι που έμενα στην Ονάμο, στο δωμάτιό μου ήταν στο δεύτερο όροφο. Εκεί πέρα υπήρχε μια θέα από το παράθυρο μου, κάτι δέντρα, λουλούδια κλπ. Κάθε φορά που έβγαινα εκεί νόμιζα ότι αυτή τη θέα κάπου την ήξερα. Ποια ήταν η αίσθηση που σας δημιουργείται τη συγκεκριμένη στιγμή? Είναι όμορφη η αίσθηση αυτές τις δύο φορές. Ενώ άλλη φορά που έχει τύχει σε κάποιες συζητήσεις να μιλάω με κάποιους και να νομίζω ότι το έχω ξανασυζητήσει αυτό. Δεν ξέρω αν όχι με τους συγκεκριμένους ανθρώπους, αλλά αισθανόμουν ότι το έχω ξανασυζητήσει το συγκεκριμένο θέμα. Και πολλές φορές δεν αισθανόμουν όμορφα, λες, και αισθανόμουν και τρελή πολλές φορές. Το τηλέφωνο είναι 5707-900, το ξέχασα να σου το πω στην αρχή, είναι 10 γραμμές, οι συνεργάτες μου είναι στο αίθουσα των τηλεφώνων. Μπορείτε εκεί πέρα να παρεμβαίνετε, να μας λέτε, να μας ρωτάτε πράγματα κλπ. Να μας περιγράφετε εμπειρίες. Κάποιοι από εσάς θα ακούσουν στη σημερινή μας εκπομπή, όσοι προλάβουμε. Να ξεκινήσουμε όμως από τον ψυχίατρο της παρέας μας. Ίσως τον χρειαζόμαστε περισσότερο από κάθε άλλη φορά σήμερα. Μπορεί κανείς να δώσει μια εξήγηση? Εγώ έλεγα να μου αφήνατε στο τέλος. Όχι, ας ξεκινήσουμε από εσάς. Να μας προσγειώσετε ή να μας απογειώσετε? Ναι, κρίμα. Αυτό το φαινόμενο λέγεται déjà vu. Στα γαλλικά έτσι είναι πολύ συμβημένο. Λοιπόν, και déjà vécu. Το έχω ξαναζήσει, το έχω ξαναδεί. Ακριβώς. Μπορεί κανείς να δώσει μια εξήγηση επιστημονική? Πολύ απλό. Πολύ απλό. Άμα είναι τόσο απλό, τότε. Γι' αυτό λέω, αφήστε με για το τέλος. Μην το κάνετε αυτό. Όχι, θέλω να ξεκινήσουμε, γιατί θέλω να ξεκλειδώσουμε λιγάκι αυτή την υπόθεση. Ναι, δεν είναι. Είναι τώρα, ας πούμε, που είμαστε και όλοι εξοικειωμένοι με τα κινητά τηλέφωνα. Ναι. Έχουμε βάλει το τηλέφωνο, ξέρω εγώ, της γυναίκας μας στη μνήμη. Και βλέπετε, μόλις μας παίρνει, αμέσως πηγαίνει στη μνήμη το τηλέφωνο, βλέπει ότι αυτό είναι ένα γνωστό τηλέφωνο και μας βγάζει αμέσως το όνομά της. Ναι. Δηλαδή, ότι το έχουμε ξαναδεί. Λοιπόν, το ίδιο κάνει συνέχεια ο εγκέφαλος. Συνέχεια ο εγκέφαλος, σας βλέπω, πηγαίνει μέσα, τον έχει ξαναδεί ή όχι, τη σκηνή όλη αυτή, την έχει ξαναδεί, όχι, δεν την έχω ξαναδεί. Αν λοιπόν γίνει ένα βραχικύκλωμα και πάει πιο γρήγορα η πληροφορία, καταγραφεί μέσα και όταν έρχεται βλέπει ήδη την καταγεγραμμένη πληροφορία, βγαίνει ότι αυτό το έχω ξαναζήσει. Ότι αυτή τη σκηνή την έχω ξαναδεί. Αυτό και χτυπάει το τηλέφωνο και αμέσως μου βγάζει όνομα. Ναι. Αυτό ενώ εκείνη τη στιγμή είναι η πρώτη φορά. Πληροφορίες όμως που τις έχει πάρει πρόσφατα. Όχι, εκείνη τη στιγμή, ανά πάση στιγμή. Αυτό όμως σημαίνει ότι υπάρχει πληροφορία, έτσι. Όχι. Αυτή τη στιγμή που υπάρχει πληροφορία, που πηγαίνει, γίνεται ένα βραχικύκλωμα και πάει πιο γρήγορα στη μνήμη μου, αποτυπώνεται στη μνήμη μου και όταν πάει αυτό να δει, υπάρχει στη μνήμη, ήδη έχει φτάσει και έχει αποτυπωθεί. Στην παρέα μας έχει προσθεθεί η κυρία Χριστίνα Σπίγκου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Η κυρία Χριστίνα Σπίγκου είναι σύμβουλος καρμικής αστρολογίας. Μάλιστα. Πέστε μας δύο κουβέντες γι' αυτό, γιατί δεν το πολύ καταλαβαίνω. Καρμική αστρολογία εκφράζει την έννοια της προ-ζωής μας, από την παρούσα ζωή. Μάλιστα. Δηλαδή προσεγγίζει κάθε αστρολογικό ζήτημα πάντα με το γνώμονα ότι έχουμε προϋπάρξει. Ωραία. Είναι, όπως καταλαβαίνετε, πολύ κοντά στο θέμα που κουβεντιάζουμε σήμερα το βράδυ. Το θέμα μας αυτό, έτσι, συνοπτικά με μία λέξη, λέγεται déjà vu. Είναι μια γαλλική λέξη που σημαίνει αυτό που έζησα ή αυτό που ξανάζησα ή αυτό που είδα. Το ήδη βιωμένο. Έχω ήδη βιωμένο, έτσι. Ο ψυχίατρος της παρέας μας θα έλεγε ότι μας προσγείασε με τη μία κρακ, γι' αυτό έλεγε αφήστε να μιλήσουμε στο τέλος. Δηλαδή μας είπε ότι αυτό εξηγείται πάρα πολύ καλά με μια λειτουργία του εγκεφάλου, όπου η εικόνα και η πληροφορία έχει ήδη κατατεθεί και μας έχετε μπροστά μας όταν βλέπουμε ή ζούμε το γεγονός. Εκείνη τη στιγμή γίνεται αυτό. Εκείνη τη στιγμή. Θα δούμε. Θα προχωρήσουμε παρακάτω λιγάκι. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Συρίγο. Κάποιοι μου λένε για γονιδιακή μνήμη. Δηλαδή ότι
στα γονίδια μας, στον σκληρό δίσκο που έχουμε μέσα μας, ας πούμε έτσι, αποτυπώνονται πληροφορίες και μνήμες παρελθόντων δικών μας ανθρώπων, προγόνων μας, και αυτές ξαφνικά μπορεί να μας κάνουν να νιώθουμε ότι έχουμε μπει σε ένα σπίτι κι άλλη φορά ενώ δεν έχουμε μπει ποτέ, ή ότι έχουμε βρεθεί στην τάδε γειτονιά στο Λονδίνο, που έχουμε πάει για πρώτη φορά, αλλά εμείς νιώθουμε ότι έχουμε ζήσει εκεί πέρα. Αυτό μπορεί να συμβαίνει. Δεν γνωρίζω από πρώτο χέρι να γίνεται τέτοια καταγραφή, αλλά από ό,τι γνωρίζω γίνεται κάποια τέτοια καταγραφή για το παρελθόν. Αλλά εγώ θα δώσω μια άλλη απάντηση για το όλο ζήτημα. Για πέστε μου. Καταρχήν, η απάντηση του κύριου Σακά καλύπτει τις περιπτώσεις τη στιγμή που βλέπεις κάτι, δεν καλύπτει τις περιπτώσεις που ξέρεις τι θα δεις πριν το δεις. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι βρίσκεσαι κάπου, ξέρεις τι θα ακολουθήσει, δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα αυτό που θα ακολουθήσει, αλλά το ξέρεις και μετά το βιώνεις και επαληθεύεις αυτό που ήξερες πριν. Όχι, οπότε, όχι, πριν το δεις. Ναι, πριν το δεις, έχεις την αίσθηση ότι το έχεις δει, ότι είναι οικείο. Έχεις ξεκάθαρη εικόνα από το τι θα συμβεί πριν το δεις. Είναι οικείο. Μα πριν βρεθείς μπροστά. Όχι, δεν μιλάμε για αύριο. Όχι, όχι. Βρίσκομαι τώρα εδώ. Εκείνη τη στιγμή το ίδιο πράγμα γίνεται. Να φανταστείτε, ας πούμε, η τηλεόραση να παίζει η φωνή, και το έχετε δει μερικές φορές, πιο πριν. Ο εκφωνητής και λέει γκολ, πριν έρθει η εικόνα, έχετε ο ήχος γκολ πριν έρθει η εικόνα. Σας λέω άλλο πράγμα, ότι μπορεί εκείνη τη στιγμή, να λοιπόν, βρίσκομαι σε αυτό το χώρο εδώ, από εκεί πίσω δεν γνωρίζω ότι υπάρχει. Υπάρχει όποιος γνωρίζει ότι υπάρχει από εκεί πίσω. Όχι. Ωραία. Γνωρίζω όμως εγώ ότι υπάρχει από πίσω. Όταν πάτε όμως πίσω, πριν πάω το γνωρίζω. Θα πείτε εκείνη τη στιγμή πριν πάει το γνωρίζω. Πριν σας λέω. Πριν πάει. Πριν πάω. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Θα δούμε αν γίνεται ή δεν γίνεται. Να δώσω μια απάντηση πιο... Για πέστε μας. Ο λόγος ο οποίος γίνεται αυτό είναι ότι καταρχήν το αίτιο που δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε είναι ότι έχουμε πάψει να είμαστε παρατηρητικοί και προσεκτικοί καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Αν το εξασκήσουμε αυτό και μπορέσουμε και μπούμε στη διαδικασία του να παρατηρούμε και να προσέχουμε, θα δούμε ότι οι περισσότερες από τις σκηνές οι οποίες πιστεύουμε ότι έχουμε βιώσει και γνωρίζουμε μέρη, τοποθεσίες, είτε με τον απευθείας τρόπο είτε με τον τρόπο που σας λέω, θα δούμε ότι στην πορεία είναι σκηνές τις οποίες ήδη έχουμε δει και έχουμε βιώσει σε όνειρα. Οπότε την επόμενη μέρα, όταν πάει αυτό το γεγονός να συμβεί, αυτή η μνήμη του και βρισκόμαστε εκεί, μας ανακαλεί το όνειρο, και αν κάποιος ήταν προσεκτικός και είχε τη δυνατότητα να συγκεντρωθεί σε αυτό, θα μπορούσε να ανακαλέσει ολόκληρο το όνειρο πριν αυτό συμβεί. Μάλιστα. Και αυτό δεν με καλύπτει. Εδώ γίνεται. Και αυτό δεν με καλύπτει. Μισό λεπτό να προχωρήσουμε λιγάκι. Να δούμε μερικές περιπτώσεις για να έχουμε και ένα υλικό να κουβεντιάζουμε. Γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον αυτά που μας έχουν πει κάποιοι άνθρωποι, όπου σε αυτή την ιστορία βεβαίως μπλέκονται και τα όνειρα. Έτσι, αυτό που λέγατε λίγο πριν. Ότι βλέπουμε στα όνειρά μας πράγματα που εν συνεχεία τα ζούμε. Κάποια δεκατάσταση μας περιγράφει ο άνθρωπος που θα ακολουθήσει, όπου ζει ένα όνειρο και την επόμενη μέρα αυτό το όνειρο το ζει στην πραγματικότητα. Σαν να έχει μια φωτοτυπία από τον ύπνο του, και αυτό το γεγονός που ζει στο όνειρό του με τις λεπτομέρειες που θα ακολουθήσει, μέσα σε ένα σχολείο γίνεται όλο αυτό, την επόμενη μέρα ξαφνικά το ζει στην πραγματικότητα. Και αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Ας τον ακούσουμε και θα κουβεντιάσουμε. Κύριε Μπέτσι, το 1994 είδατε ένα πάρα πολύ παραστατικό όνειρο. Ναι. Ήταν ένα όνειρο που βασικά ήταν πάρα πολύ πραγματικό όνειρο. Το έζησα, το οποίο αμέσως μόλις ξύπνησα δεν το θυμόμουν ακριβώς. Ήταν ξεκίνησα να ανεβαίνω κάτι σκάλες. Ακουγόντουσαν κάτι φωνές, όπως το θυμάμαι δηλαδή. Και εκεί διαπιστώνω ότι βρίσκομαι στο σχολείο μου. Γυρνώντας ακριβώς δεξιά μετά τις σκάλες που είναι η αίθουσά μου, διαπιστώνω ότι η πόρτα είναι ανοιχτή και υπάρχουν τα παιδιά τα οποία είναι μέσα και φωνάζουν. Περνώντας το κατόφλι της πόρτας, κάνοντας 2-3 βήματα μετά από αυτό, έρχεται μια φίλη μου προς το μέρος μου και μου απευθύνει το λόγο, ρωτώντας με ότι αν έχω έρθει με το μηχανάκι. Της απαντάω ναι. Συνεχίζει να με ρωτάει αν έχω να πάω κάπου μετά το σχολείο. Της απαντάω όχι. Και επόμενη και τρίτη και τελευταία ερώτηση είναι αν θα μπορέσω να την πάω κάπου. Και της λέω ναι. Με ευχαριστεί και γυρνάει και φεύγει.
συνεχίζω εγώ να πάω να καθίσω στο θρανείο μου και αυτό ήταν το όνειρο. Την επόμενη μέρα, αργοπορημένο στο σχολείο, είχαν μπει όλοι τα παιδιά μέσα στις αίθουσες. Προχωράω τη σκάλα, τελειώνω τη σκάλα, γυρνάω στην αίθουσα. Εκεί διαπιστώνω ότι έρχεται ο καθηγητής μας, γι' αυτό και ακουγόντουσαν οι παιδικές φωνές όπως και στο όνειρο. Οι φωνές των παιδιών, τέλος πάντων. Περνάω το κατόφλι της πόρτας και εκεί διαπιστώνω πραγματικά πολύ έντρομος ότι έρχεται η φίλη μου, την οποία είδα και στο όνειρο. Και με ρωτάει τις ίδιες ερωτήσεις. Αν έχω έρθει με το μηχανάκι, έχεις έρθει με το μηχανάκι, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Αν έχεις έρθει με το μηχανάκι, λέω ναι. Προσπαθούσα να καταλάβω τι μου συνέβαινε εκείνη την ώρα. Αν όντως το ζούσα, αν το έχω ξαναζήσει, το είδα στο όνειρο, ξέρω εγώ, όλα αυτά. Προσπαθούσα εντωμεταξύ να αναιρέσω αυτό που είδα στο όνειρο. Αυτό που είχα ξαναδεί. Με ρωτάει τη δεύτερη ερώτηση, αν έχω να πάω κάπου μετά το σχολείο. Και της λέω όχι. Με μια δυσκολία βέβαια, γιατί προσπαθούσα να πω ναι. Ότι είχα δουλειά. Με ρωτάει και την τρίτη ερώτηση. Μπορείς να με πας κάπου μετά? Προσπαθώντας να της πω όχι, δεν μπορώ να σε πάω. Της λέω ναι, θα σε πάω. Με ευχαριστεί πάρα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ και γυρνάει και φεύγει. Σας έχει ξανασυμβεί ένα παρόμοιο γεγονός? Μου είχε τύχει μια φορά, ερχόμουν το μηχανάκι πάλι στα Γιάννενα και είναι ένα μέρος που ξεκινάει τώρα, είναι η... τέλος πάντων, δεν μπορώ να θυμηθώ. Και οδηγεί σε μια πλατεία ο δρόμος. Είναι κάπου στο Ξωτός. Και οδηγούσα εγώ με το μηχανάκι. Και σε κάποια φάση, πριν την πλατεία που είναι κυκλικό κόμβο, έχει μια διασταύρωση. Πριν φτάσω εγώ, πάρα πολύ πριν φτάσω εκεί, δηλαδή πριν το οπτικό μου πεδίο φτάσει σε αυτό το σημείο, μου έρχεται μια πολύ γρήγορη φλασιά δύο εικόνων. Ενός παιδιού να με κοιτάει περίεργα, ξέρω εγώ, και μια εικόνα που είμαι κάτω και βλέπω το αυτοκίνητο απέναντι. Λοιπόν, και μου δίνει ένα τρακάρισμα. Κατά την άποψή σας, μπορεί εσείς ο ίδιος να προκαλείτε τα πράγματα που θα συμβούν, γνωρίζοντας ήδη την εξέλιξη αυτή λόγω κάποιων ονείρων που έχετε δει? Αυτό δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πω ακριβώς. Αν και τα δύο περιστατικά που μου συνέβησαν ήταν κάποιες στιγμές στις οποίες έζησα και δεν ξέρω, ήρθα πάνω σε αυτές. Δηλαδή, σαν ένας άνθρωπος, τέλος πάντων, είδα κάτι και έπεσα πάνω σε αυτό που είδα. Τώρα, αν μπορώ να το αποφύγω, δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Προσπάθησα, εγώ θυμάμαι στο πρώτο, προσπάθησα πάρα πολύ έντονα να το αποφύγω. Κάτι το οποίο δεν έγινε. Τώρα δεν ξέρω αν είναι δικιά μας υπόθεση να μπορούμε να αποφύγουμε ή να επιδιώξουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Πιστεύω ότι αν κάποιος εκπαιδευτεί μπορεί και να το κάνει αυτό το πράγμα. Πριν αναζητήσουμε την εξήγηση στο θέμα αυτό, που είναι μια παράμετρο στους Δήμους που κουβεντιάζουμε, θέλω να ρωτήσω την κυρία Πισπινή, εσείς έχετε ποτέ τέτοια εμπειρία? Ναι, πολλές φορές. Είναι από τα πράγματα που δεν μπορούσα να ψάξω πάρα πολύ, γιατί για κάποιο περίεργο λόγο, όταν έχω αυτή την εμπειρία, με πιάνει ένας απίστευτος πανικός και το διώχνω, προσπαθώ να επανέλθω με νύχια και με δόντια. Πανικοβάλλεστε γιατί φοβόσαστε? Ναι, φοβάμαι τι θα ανακαλύψω εάν το αφήσω να μου συμβεί για πολλή ώρα. Δεν ξέρω να σας πω γιατί και πώς. Έχω την εντύπωση, συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι είναι τρομακτικά ενδιαφέρον το να υπάρχει μια τέτοιου είδους, αν υπάρχει μια τέτοιου είδους ενέργεια επικοινωνίας, που όπως είπε ο κ. Σακάς πριν για τον ηλεκτρισμό για τους αρχαίους Έλληνες ότι δεν γνωρίζαν, ίσως σε κάποια χρόνια ή κάποιους... Α, ναι, σωστά. Το λέγαμε στο διάλειμμα. Στο διάλειμμα, ναι. Τι λέγατε στο διάλειμμα, πες μας και να ξέρουμε, γιατί τώρα κουβεντιάζετε και δεν ξέρουμε τι λέγατε στο διάλειμμα. Στο διάλειμμα λέγαμε αν πιστεύουμε ότι όλα τα ξέρουμε. Γιατί εδώ πέρα με πυροβολούν ότι είμαι ο άνθρωπος της ορθής γνώσης, ναι, ας πούμε. Ορθοδοξίας. Ορθοδοξίας και τίποτα παραπάνω. Ναι, και λέω ότι σίγουρα ξέρουμε ελάχιστα. Ναι. Αλλά απλώς ό,τι δεν ξέρω δεν προσπαθώ να το γεμίσω
με κάποια ιστορία που να πω ότι είναι. Ναι. Και αυτό το παράδειγμα τους έφερα, ότι στους αρχαίους Έλληνες δεν ξέραν τον ηλεκτρισμό. Βλέπαν ένα κεραυνό, λέγανε τι είναι αυτό, προσπαθούσαν να δώσουν μια εξήγηση, ότι ο Δίας κάτι κάναμε προφανώς εδώ στο χωριό και θέλει να μας τιμωρήσει. Μετά που ήρθε η γνώση του ηλεκτρισμού, όλα αυτά εξηγήθηκαν. Κάπως έτσι. Πάρα πολλά πράγματα υπάρχουν γύρω μας ανεξήγητα. Εγώ λέω απλώς δεν τα ξέρω. Μάλιστα. Δεν θα είναι πολύ ενδιαφέρον σε κάποια 50-100 χρόνια πόσο γραφικοί ίσως θα φαινόμαστε. Ναι, σίγουρα. Ναι, έχω αυτή την αίσθηση αρκετές φορές σε αυτή την εκπομπή που κάνω, ότι κουβεντιάζουμε πράγματα τα οποία αυτή τη στιγμή μπορεί να μας τρομάζουν ή μπορεί να τα λέμε ότι είναι ανεξήγητα. Αλλά εάν πάμε, όχι χιλιάδες χρόνια πίσω με τους αρχαίους, αλλά να πάμε πριν από 300-500 χρόνια πίσω, να πάμε στο Μεσαίωνα, ξέρω εγώ. Εάν κανείς έλεγε ότι θα πετάει κάποια στιγμή ένα σιδερένιο πουλί βάρους 50 τόνων, μπορεί και αν τον καίγανε στη φωτιά να τον πέρανε για μάγο. Και σήμερα βεβαίως υπάρχουν αυτά με τα αεροπλάνα που ζούμε. Θέλω να πω δηλαδή ότι βεβαίως η γνώση εξελίσσεται και θα εξελίσσεται και κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν θα ζούμε εμείς, θα ήθελα να ζούμε. Μετά από κάποια αρκετές δεκάδες χρόνια, μπορεί κάποια πράγματα αυτά να έχουν εξηγηθεί. Εσείς είχατε τις εμπειρίες που τις ονομάζουμε déjà vu, έτσι για να το πούμε και γαλλικά, με προφορά γαλλική. Για να... Ναι. Πήραμε κάποιον τηλέφωνο και λέμε, κάνουμε ένα ρεπορτάζ για το déjà vu. Λέει, δεν είναι déjà vu, είναι déjà vu. Ναι. Αρκετές τέτοιες εμπειρίες, από τις πιο απλές, όπως κάτι στην καθημερινότητα που νομίζεις ότι το έχεις ξαναζήσει κάποτε, μέχρι και κάποια πιο συγκλονιστικά πράγματα. Το συγκλονιστικότερο εκ των οποίων μου συνέβη στην Αμερική. Είχα βρεθεί εκεί πέρα το 2001 σε κάποια απικία συγγραφέων, τέλος πάντων, και είχα έντονη την αίσθηση όταν ήρθε ο άνθρωπος ο οποίος ήρθε να με μαζέψει από το σταθμό του τρένου για να με πάει στο μέρος αυτό, ότι ήξερα που πηγαίνω. Μάλιστα του έλεγα στρέψε από εδώ. Αλλά μου φάνηκε, δεν του έδωσα ιδιαίτερη σημασία του γεγονότος. Πλησιάζοντας λοιπόν στο σπίτι αυτό, το οποίο θα αποτελούσε την κατοικία που θα μας φιλοξενούσε, αισθάνθηκα μια έντονη δύσπνοια η οποία κατέληξε σε κρίση άσθματος. Κάτι σαν φόβος, ο οποίος, όχι ακριβώς, δεν ξέρω πώς να το προσδιορίσω ακριβώς, δεν ήταν φόβος, θα έλεγα πως ήταν θλίψη περισσότερο. Και έμαθα ότι σε εκείνο το σπίτι πριν από 100-150 χρόνια είχε γίνει φόνος. Είχαν δολοφονηθεί οι δύο ιδιοκτήτες. Αυτό βέβαια μου είπε ο άνθρωπος που με πήρε από το σταθμό. Δεν το λέμε, λέει, στους συγγραφείς, γιατί αλλιώς δεν θα ερχόντουσαν. Και κάτι άλλο που μου συνέβη επίσης εκεί στην Αμερική είναι ότι γνώρισα έναν Ινδιάνο, ο οποίος με την βοήθεια ενός πίνακα Ouija βρήκε πράγματα για μένα τα οποία... Ο πίνακας Ouija είναι ένας πίνακας με τη λέξη yes, τη λέξη no, γράμματα και αριθμούς. Βρήκε πράγματα για μένα τα οποία είναι απολύτως αδύνατον να τα γνώριζε. Πρόσωπα, ονόματα, ημερομηνίες, και βρήκε πράγματα και από το μέλλον μου τα οποία βγήκαν αληθινά. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Τώρα, για να μας εξηγήσει η κυρία Σπίγκου, αν μπορεί, λιγάκι αυτό το ζήτημα που κουβεντιάζουμε σήμερα, το περίφημο το έχω ξαναζήσει ή το έχω ξαναδεί. Από την πλευρά τη δική σας υπάρχει κάποια εξήγηση? Λείπατε όταν έδωσε τη δική του εξήγηση ο κ. Σακάς από την πλευρά της επιστήμης, της ψυχιατρικής. Και είπε κάτι συγκεκριμένο, θέλω να το ξαναπείτε, για να τα ακούσουν και μετά. Ωραία, πέστε μου λοιπόν εσείς. Ασχολούμαι πάνω από 30 τόσα χρόνια με το κομμάτι της αστρολογίας, εξ αφορμής του γεγονότος ότι από 6 χρονών παιδί, εγώ προσωπικά, τα έχω δει όλα μπροστά μου. Μα όλα. Όλη μου τη ζωή. Έχω παρατηρήσει και μέσω της περιέργειας μπήκα στη διαδικασία να παρατηρώ ό,τι μπορούσα και ό,τι γινόταν. Θα πω ότι το εξής, ότι έχω πάρα πολύ λόγω της αστρολογίας και λόγω του κομματιού καρμική αστρολογία που συνδέει το τι καταγράφει ένας χάρτης με προηγούμενες ζωές ή τουλάχιστον την πεποίθηση. Ξεκινάς δηλαδή με γνώμονα ότι ναι, έχω προϋπάρξει και άρα κάνεις τη μελέτη με αυτή τη διαδικασία, εντάξει. Στο πώς εγώ το αισθάνομαι τώρα είναι μια πολύ σύνθετη ιστορία και έχει να κάνει με την αυτογνωσία την οποία έχω κερδίσει από το ζώδιο στο οποίο ανήκω, που είναι ένα εξαιρετικά, αν θέλετε, δεν θα έλεγα τον όρο μετιουμιστικό γιατί δεν μου πολύ αρέσει, αλλά είναι ένα ενορατικό ζώδιο, το ζώδιο των Ιχθύων, στο οποίο ανήκω, που
Αυτό νομίζω είναι το στοιχείο που μου έδωσε τη δυνατότητα από πάρα πολύ μικρή ηλικία να προσλαμβάνω. Εγώ πιστεύω ότι προσλαμβάνω ερεθίσματα. Αυτή είναι η μία πλευρά. Από προηγούμενες ζωές. Δεν θα το έλεγα ότι είναι πάντα από προηγούμενες ζωές. Γιατί το ερώτημα... Αλλά, συγγνώμη που σας διακόπτω, επειδή υπήρξα πολύ κοντά στον κύριο Βουλούκο, θα σας πω μια πολύ σύντομη ιστορία. Οι συγκυρίες της ζωής μου το έφεραν έτσι, να συνδεθώ με το εξωτερικό και ειδικότερα με τη Γερμανία. Και κατόπιν αυτού να συνδεθώ και με την Αγγλία και με τη Γαλλία. Ήταν δεδομένο από την πολύ μικρή μου ηλικία ότι ενώ μου άρεσαν οι γλώσσες, είχα μια αφάνταστη ευκολία και συγκυριακά όλα με πήγαιναν να μάθω γερμανικά, αλλά σε καμία περίπτωση τα γαλλικά, ενώ μ' αρέσαν οι ξένες γλώσσες. Έμαθα γερμανικά πολύ γρήγορα και άπτεστα. Και είναι δύσκολη η γλώσσα γερμανική. Πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ άπτεστα. Γαλλικά, κάθε φορά υπήρχε μια απόθεση. Πέρασαν τα χρόνια, παντρεύτηκα στη Γερμανία, έζησα στη Γερμανία, οι συγκυρίες το έφεραν, έπρεπε να πάω στο Σαμονί για καθαρά παρθεριστικούς λόγους. Ένα πολύ δυνατό γάμο, με χρήματα και όλα αυτά τα σχετικά, έπρεπε να αγοραστεί ένα σαλέ. Εγώ ήμουν αρνητική. Αγοράστηκε παρόλα αυτά το σαλέ. Κάποια στιγμή πάμε να δούμε το βουνό, να δούμε εκείνο, να δούμε το άλλο. Λέει, θα πάμε λέει, και σε αυτό το μονοπάτι. Μόλις ξεκίνησα να πάμε στο μονοπάτι, να περιηγηθούμε ας πούμε το χώρο αυτό, δυσφορία που εγώ δεν τη νιώθω ποτέ, παρότι και καπνίστρια από πολύ νεαρή ηλικία, άγχος, στρες, είχε μαυρίσει το πρόσωπό μου. Φτάνουμε στο ύψος του μονοπατιού, βλέπουμε ένα κάστρο. Εγώ αβερσιόν, δεν μπορούσα δηλαδή, δεν ήθελα να μπω μέσα. Όχι, θα μπεις, είχα ένα σύζυγο έτσι πολύ επιτακτικό, πολύ γερμαναρά, πολύ αυτό. Θα μπεις λέει μέσα. Τι να σας πω, λιποθύμησα, κόπηκε η ανάσα. Τέλος πάντων με μαζέψανε και έφυγα και είπα δεν ξαναπάω εκεί, δεν ξαναμαθαίνω γαλλικά και όντως δεν τα μάθα τα γαλλικά. Πέρασαν τα χρόνια. Γύρισα στην Ελλάδα, γνώρισα τον κύριο Βουλούκο. Είχαμε το ίδιο ζώδιο, είχαμε κοινούς παρανομαστές. Ήμουν εκφραστής του Κέισι, της αστρολογίας και όλα αυτά. Κάτσε να σε υπνοτήσω. Υπνοτίζομαι πάρα πολύ εύκολα. Και ανακαλύπτω μέσω αυτού του υπνοτισμού ότι είχα υπάρξει σε αυτό το κάστρο και με είχαν κάψει επί μεσαίωνα ως αστρολόγο. Είχα καεί στην πυρά. Σας πληροφορώ ότι όταν και μετά από αυτό το γεγονός ξαναπήγα σε εκείνο το μέρος, τι θέλετε να σας πω, σπηριά, κοκκινάδες, μαυρίλες. Ναι. Εγώ έχω εξήγηση γι' αυτό. Θα μας την πείτε σε λίγο. Και πολλές εξηγήσεις μάλιστα. Θα μας την πείτε σε λίγο. Και ας διαφωνεί ο κύριος Σακάς. Ναι, ο κύριος Σακάς. Που είμαι πολύ εκφραστής των ψυχιάτρων παρεπιπτόντως, γιατί εγώ το κοιτάω και από την. Προσπαθώ τουλάχιστον να με. Θα μας το εξηγήσετε αυτό, γιατί θα μας το εξηγήσετε προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε και το θέμα του αλλά επειδή ξέρω ότι θα έτσι πρόκειται να γίνει, εγώ θα σας πω το εξής. Είναι μεγάλος πόνος να μπορείς να καταλαβαίνεις τι θα σου γίνει παρακάτω, τι θα συμβεί σε εσάς, τι θα συμβεί στον ΑΒΓ. Να ξέρεις τη ζωή σου. Είναι πολύ μεγάλος πόνος, θέλει μεγάλο θάρρος, θέλει μεγάλο κουράγιο. Αλλά είναι ωραία η ζωή. Επίσης, όταν ξέρεις ότι υπάρχει αυτό το πέρα από εμάς, το επέκεινα. Αυτό που μου λέτε τώρα το έχω ακούσει πέρσι από την κυρία Κικίδου. Έχει πολύ πόνο. Από την κυρία Κύριε Χαρδαβέλα, πάρα πολύ είναι πόνο. μία από τις προφανώς την έχετε ακουστά την κυρία Κικίδου όλοι σας. Έτσι. Μαθήτρια του Άγγελου Τανάγρα. Ναι. Και εγώ υπήρξα. Και μου έλεγε ακριβώς. Ότι είμαι και έχουμε τα... Μου έλεγε ακριβώς αυτό που μου λέτε εσείς τώρα. Πολύ πόνο. Μου λέει βλέπω πράγματα, πονάω πάρα πολύ με αυτά που βλέπω. Πολύ. Και τώρα θα με ξαναρωτήσουν οι πιτσιρικάδες. Θα σας πω ιδιαιτέρως μετά είχαμε κάνει άλλη μια εκπομπή, κύριε Χαρδαβέλα. Ευχάριστα πράγματα δεν βλέπετε. Πώς, βεβαίως. Γιατί νομίζω ότι εκτός από τα δυσάρεστα αυτό ζει. Ναι, αλλά θα σας πω κάτι, επειδή είστε γιατρός, ακούστε να σας πω ποια είναι η μεγάλη καλοσύνη αυτού εγώ που έχω. Είναι το εξής. Εσείς είστε γιατρός και θέλετε να διατρέψετε τον κόσμο. Και καλά κάνετε και αφιερώνεστε. Και είστε ιεραπόστολοι αυτού του αντικειμένου. Και μένα κάποια στιγμή λειτουργεί όλο αυτό το πράγμα ιεραποστολικά, ξέρετε γιατί. Γιατί μου έχει δοθεί ένα θείο χάρισμα, χωρίς να θέλω να πω αυτή τη λέξη τόσο έτσι άνετα, δεν μ' αρέσει. Γιατί, διότι πράγματι σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχω σταθεί αρρωγός σε ανθρώπους. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο.
Μάλιστα. Λοιπόν, για να πάμε πάλι λιγάκι στον χώρο της επιστήμης, στον χώρο Σακά δηλαδή. Μας προσγειώνει ανώμαλα εδώ. Κάθε φορά που λίγο τον σαν φέρνω... να σας βγει και το όνομα μου. Κάθε φορά που τον φέρνω, χρακ. Προσγειώθητε, παιδιά. Έχει το όνομα, ο κύριος Σακάς έχει το όνομα ότι είναι σωστός αυτό το οποίο ναι, γι' αυτό τον φέρνω, γιατί έχω μάθει πολλά καλά. Λοιπόν, μιλήσαμε με μία νευροανοσιολόγο, την κυρία Μπεριανάκη, η οποία ασχολείται πάρα πολύ με την έρευνα εγκεφάλου κλπ. Της βάλαμε το θέμα. Αν μπορεί να δοθεί μια εξήγηση για αυτή τη λειτουργία του εγκεφάλου, που πριν μας την εξήγησε ο κύριος Σακάς, θέλω να την ακούσουμε να δούμε τι μας είπε. Υπάρχει επιστημονική εξήγηση για την αστραπιαία ανάκληση της μνήμης? Έχουν γίνει πάρα πολλές απόπειρες ώστε να διερευνηθεί και να εξηγηθεί αυτό το φαινόμενο, το οποίο παρατηρείται με μεγάλη συχνότητα. Δηλαδή, σε ερωτήσεις που έχουν γίνει στο γενικό πληθυσμό, ένα ποσοστό από 35 έως και 90% μερικές φορές αναφέρουν βιώματα déjà vu, déjà vécu. Κάποια βιώματα, όχι πολύ συχνά, αλλά εν πάση περιπτώσει ο πληθυσμός είχε ζήσει μια φορά τουλάχιστον στη ζωή του κάτι τέτοιο. Οι μυστικιστές υποστηρίζουν πως το déjà vu είναι μνήμες από προηγούμενες ζωές που μας έχουν ακολουθήσει στη σημερινή μας μετασάρκωση. Ποια είναι η άποψή σας πάνω σε αυτό? Αυτό το οποίο έχει σημασία είναι το τι υποστηρίζει η σημερινή επιστήμη και πώς προσπαθεί να προσεγγίσει αυτό το θέμα. Σαφώς δεν έχει την ίδια άποψη με τους μυστικιστές. Προσπαθεί με διάφορες πειραματικές μεθόδους να δει ποια είναι η διαταραχή ή ο αλλοιωμένος τρόπος ή η συνθήκη με την οποία παρουσιάζεται αυτό το φαινόμενο, είτε στιγμιαία είτε όταν διαρκεί κάπως περισσότερο, και μπορεί να οφείλεται σε είτε μια δυσμεταβολική, μια μεταβολική κατάσταση ή σε κάποιο μηχανισμό λανθάνουσας διόδου κάποιων ερεθισμάτων ή σε μια αποσύνδεση περιοχών του εγκεφάλου ή σε μειωμένη σύνδεση τμήματων του κλειού, του εγκεφαλικού κλειού, με κέντρα τα οποία είναι υποκλειώδη και βρίσκονται σχεδόν και στη βάση του εγκεφάλου και συνδέονται με τη μνήμη. Γενικώς προσπαθεί να διερευνήσει όλες τις φυσικές, φυσιολογικές καταστάσεις οι οποίες μπορούν να επισέλθουν προκειμένου να δημιουργηθεί αυτό το φαινόμενο, το οποίο τι φαινόμενο είναι. Δηλαδή, τη στιγμή που έρχεται ένα ερέθισμα, αντιληπτικό ερέθισμα, ο άνθρωπος έχει την τροποποιημένη αντίληψη του ήδη γνωστού, του ήδη το έχω ξαναδεί ή το έχω ξαναζήσει. Προφανώς εισέρχεται μία διαταραγμένη αντίληψη του χώρου χρόνου, η οποία δίνει και το στίγμα του εγώ στον κάθε άνθρωπο. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο ξεχωρίζει ο άνθρωπος τη σκέψη ή το βίωμα ή την αντίληψη της στιγμής από ένα όνειρο, από μία φαντασίωση, από μία εικόνα μνημονική. Έχει κάποιους μηχανισμούς χωροχρόνου και έτσι μπορεί πραγματικά να ξεκαθαρίσει το εγώ του σε ποια φάση όλων αυτών των διαδικασιών βρίσκεται. Φαίνεται ότι λόγω μιας τροποποιημένης εγκεφαλικής διεργασίας εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί το εγώ να αποκτήσει την πραγματική εντύπωση. Δηλαδή δεν μπορεί να ξεκαθαρίσει εάν είναι τμήμα μνημονικό, εάν είναι κάτι φαντασιωσικό, αν είναι κάτι ονειρικό ή αν είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, για να ακούσουμε τώρα και αυτούς που δεν έχουν μιλήσει μέχρι τώρα και να πάμε στον κύριο Ορφανιδάκη. Σε μένα έχουν τύχει, είμαι πολύ πίσω από όλα αυτά που ακούω. Καμία σχέση. Έχω και εγώ βρεθεί σε κάποιες φάσεις της ζωής μου που μιλάω με κάποιον και λέω αυτή τη στιγμή το έχω ξαναζήσει αυτό. Και μου έχει συμβεί επίσης σε light μορφή το να δω βίντεο στο μυαλό μου ότι θα μπω σε ένα σπίτι, για παράδειγμα,
θα μου ανοίξει μια κυρία που θα είναι Ξανθιά, θα μου πει περάστε δεξιά, από εδώ είναι το σαλόνι. Τι θα πάρετε, θα πω ας πούμε ουίσκι, θα μου πει δεν έχουμε ουίσκι και όλα αυτά σαν να το έχω δει, αλλά από ό,τι θυμάμαι 1-2 φορές, δεν μου συμβαίνει σε καθημερινή βάση. Σας τρομάζει αυτό το γεγονός, όπως με ξενίζει. Πάντως ήθελα να πω σε αυτό ότι η επιστήμη καλείται πολλές φορές ας πούμε να ανοίξει μία πόρτα, δεν καλείται να ανοίξει μία πόρτα στην ατέλειωτη σοφία, αλλά να βάλει σύνορα στην ατέλειωτη πλάνη. Σωστά. Εντάξει, αυτός είναι ο σκοπός των επιστημών, δηλαδή δεν μπορούν να μας... Αλλά πάντα υπάρχει και αυτό που λέμε το θαύμα, που και η επιστήμη σηκώνει τα χέρια και λέει, δεν ξέρω, Τη στιγμή που δεν ξέρουμε αν υπάρχει κάτι δεν υπάρχει, δεν σημαίνει ότι πραγματικά δεν υπάρχει. Εγώ θα ήθελα να σας πω το εξής, ότι είτε πάρουμε την άποψη ότι μπορεί να έχουμε ξαναζήσει προηγούμενες ζωές και όπως λένε κάποιοι τέλος πάντων ότι σε κάθε ζωή ολοκληρωνόμαστε, βελτιωνόμαστε, ερχόμαστε με μια άλλη ας το πούμε ενέργεια και για να λυτρωθούμε κάποια στιγμή. Είτε αυτή την πλευρά πάρουμε, το θέμα είναι και ο σκοπός να μας κάνει αυτή όλη η πλάνη σε εισαγωγικά καλύτερους. Τώρα θέλω να ακούσουμε μια μαρτυρία που εμένα πραγματικά όταν μου τη φέραν οι συνεργάτες μου και μπήκα στο μοντάζ μέσα να την ετοιμάσω, να την κόψω, να την φτιάξω για να τη δείτε σήμερα έτσι λιγάκι πιο επεξεργασμένη, μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος πάει για πρώτη φορά σε ένα στρατόπεδο στη Γερμανία, ξέρετε από αυτά, Μαουτχάουζεν και διάφορα τέτοια που τα έχουν κάνει σαν μνημεία τώρα οι Γερμανοί, όπου έγιναν αυτά τα φοβερά και τα φρικιαστικά που γίνανε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με τους Εβραίους κυρίως. Και ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος, ο νέος άνθρωπος, πρώτη φορά πάει εκεί πέρα μέσα, νιώθει ότι έχει ζήσει. Τα ξέρει όλα. Τα περιγράφει όλα με λεπτομέρειες. Είναι η πρώτη φορά που πάει. Και βεβαίως τον πιάνει αυτή η αγωνία που περιγράφατε κι εσείς πριν από λίγο και ο τρόμος, κυρία Πισπινή, και εσείς που μας το λέγατε λίγο πριν. Πραγματικά πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ κρύο και πάρα πολύ άγριο, ειδικά σε τέτοιους χώρους, να νιώθεις ότι ήσουν εκεί. Ας τον ακούσουμε, έχει πολύ ενδιαφέρον η μαρτυρία του. Κύριε Σταυρίδη, έχετε μια ιδιαίτερη σχέση με τη Γερμανία. Ναι, γεγονός. Κάτι το οποίο ανακάλυψα όχι πολύ καιρό πριν, δηλαδή άρχισα και παρατηρούσα κάποια συμπτώματα σε εισαγωγικά το τελευταίο 1-1,5 χρόνο σχεδόν, όπου παρακολουθούσα κάποια ντοκιμαντέρ στην τηλεόραση και έβλεπα τα οποία αφορούσαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έβλεπα ότι υπήρχαν μέρη και ημερομηνίες τις οποίες πλέον μπορούσα να εξηγήσω γιατί ήταν σημαντικές ασυνείδητα σε μένα. Δηλαδή υπήρχε μία αίσθηση, ας πούμε, στις 30 Απριλίου, την οποία δεν καταλάβαινα γιατί ασυνείδητα ένιωθα ότι κάτι πρέπει να κάνω. Εκεί κάποιος γιορτάζει, υπήρχαν κάποια γενέθλια, κάτι ένιωθα, ότι είχα μια υποχρέωση. Κατόπιν εορτής λοιπόν μάθαινα, ας πούμε, ότι στις 30 Απριλίου μπήκαν οι σύμμαχοι στο Βερολίνο και ήταν η μέρα που έπεσε το Βερολίνο, ας πούμε, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ή, ας πούμε, πάλι παρακολουθώντας αυτά τα ντοκιμαντέρ, υπήρχε κάποιο πολύ ωραίο τοπίο, μέσα στο πράσινο και πολύ ωραίο, το οποίο όμως δυστυχώς εκεί οι Γερμανοί βασάνιζαν πολύ κόσμο. Είχαν κάνει ομαδικούς τάφους κτλ. Πριν μιλήσουν ή πούνε ή αναφέρουν το μέρος, για κάποιο περίεργο λόγο ήξερα σε ποια χώρα ήταν αυτό. Δηλαδή, και αυτά είναι που μου είχαν κάνει κάποια αρκετά μεγάλη εντύπωση. Όπως επίσης πηγαίνοντας στη Γερμανία το καλοκαίρι, ήταν αρκετά γνώριμη και η χώρα και οι δρόμοι που περπατούσα. Υπάρχει αυτή η σχέση, αν θέλετε, την οποία και εγώ δεν έχω ακόμα καταλάβει, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει. Δηλαδή νομίζω ότι έχω ξαναζήσει αυτό το σημείο που λέγεται Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και νομίζω ότι δεν ήμουν και με τους καλούς. Νομίζω ότι ήμουν με τους κακούς. Είχατε εικόνες στο μυαλό σας, τις οποίες όταν βλέπατε είτε στα ντοκιμαντέρ είτε ζωντανά στο ταξίδι σας, για παράδειγμα στη Γερμανία, λέγατε ότι όχι, αυτό το έχω ξαναδεί ή απλά ήταν η αίσθηση? Το 1996 είχα επισκεφθεί το Μαουτχάουζεν στην Αυστρία, το στρατόπεδο συγκέντρωσης.
Και μου έκανε φοβερή εντύπωση το πόσο γνώριμο μου ήταν το περιβάλλον, εκτός από τα μνημεία των χωρών. Δηλαδή τα μνημεία των χωρών κατόπιν του πολέμου που τοποθετήθηκαν εκεί προς τιμή των νεκρών τους. Εκτός από αυτό το σημείο που δεν ήξερα τι ήταν ακριβώς αυτό, όλο το στρατόπεδο, τα τείχη, οι χώροι της καύσης, ας πούμε, των Εβραίων, όλα αυτά τα σημεία του μαρτυρίου, μου ήταν τρομερά γνώριμα. Σε κάποια σημεία δεν χρειαζόταν καν να διαβάσω τις ταμπέλες, δηλαδή για να δω τι ακριβώς βλέπω. Ήξερα από πριν. Και όταν βέβαια τις διάβαζα, πάθαινα πια το σοκ. Γιατί καταλάβαινα ότι ένιωθα ότι είχα ξαναζήσει. Πιο πολύ αισθάνεστε δηλαδή σαν Γερμανός και όχι σαν θύμα. Εβραίος ή ότι... Ακριβώς. Δεν αισθάνομαι σαν θύμα. Τις περισσότερες φορές βλέποντας ένα ντοκιμαντέρ και βλέποντας την φρίκη όλη αυτή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τα πράγματα περνάνε από μπροστά μου σχεδόν διάφορα. Πολύ αποστασιοποιημένα. Δηλαδή γνωρίζω ότι το έχω ξανακάνει, το έχω ξαναζήσει ασυνείδητα και δεν νιώθω αυτή την συναισθηματική φόρτιση που ενδεχομένως θα έπρεπε. Παρά όλα αυτά, αυτή η χώρα, η Γερμανία, είναι μια χώρα που πάντα σας ελκύει και για περαιτέρω σπουδές ή για επαγγελματική αποκατάσταση, μιας και το επάγγελμά σας είναι έτσι καλλιτεχνικό. Η Γερμανία έχει ένα μαγνήτη, έτσι. Θέλω να είμαι εκεί, ανήκω εκεί. Ακριβώς, ναι. Ανήκω εκεί. Ακριβώς. Ανήκω στη Γερμανία, πραγματικά. Ποιος αποκλεί το γεγονός ότι αυτός ο άνθρωπος έχει δει σε ταινίες ή σε ντοκιμαντέρ παλιά χρόνια, περασμένα χρόνια, όταν ήταν παιδί, όταν ήταν έφηβος, κάποιες ταινίες ή κάποια ντοκιμαντέρ που περιγράφουν αυτούς τους χώρους, στρατόπεδα συγκέντρωσης, και ξαφνικά όταν πηγαίνει εκεί, αυτά όλα που έχουν καταγραφεί στη μνήμη του από αυτά που έχει δει στο παρελθόν, δεν τον κάνουν να νιώθει και να νομίζει ότι τα έχει ζήσει και τα ξέρει εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να συμβαίνει αυτό? Εγώ το αποκλείω γιατί είναι η ηλικία μου τέτοια, πολύ μεγαλύτερη από τον κύριο, που έζησα ακριβώς τα ίδια πράγματα τα οποία περιγράφει και που σε μία εποχή πήγα στη Γερμανία, έζησα ακριβώς τα ίδια πράγματα, έχω ακριβώς τις ίδιες αισθήσεις σήμερα, είμαι πολύ συνδεδεμένη με τη Γερμανία, τη λατρεύω τη Γερμανία. Έχω ζήσει στον Νταχάου όλα αυτά σε μία εποχή που δεν υπήρχαν τηλεοράσεις. Όταν εγώ πήγα εκεί. Και δεν υπήρχε και τίποτα άλλο στη δική μου την καταγραφή, πλην της πάρα πολύ αρνητικής τοποθέτησης, γεννημένη στην Κέρκυρα, δίπλα από βομβαρδισμένους χώρους, από τους Γερμανούς, με τις καταγραφές και τις μνήμες των γονιών μας και τις περιγραφές των γονιών μας, το τι συνέβαινε ή τι είχε συμβεί και πώς είχε καταστραφεί η Κέρκυρα μετά τον πόλεμο. Για πέστε μου, κύριε Σακά, εσείς. Ναι, όχι, έχει απόλυτα δίκιο. Δηλαδή δεν είναι θέμα ότι το είχε δει κάποτε σε ένα ντοκιμαντέρ, αλλά επειδή ακριβώς έχει μια ιδιαίτερη συναισθηματική ένταση εκείνη τη στιγμή που πάει στον Νταχάου, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή του γίνεται συνέχεια αυτό το βραχικύκλωμα που σας λέω. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή συνέχεια ζει αυτό το πράγμα σαν το ζει δύο φορές.